Λοιπόν, πολύ καλησπέρα σας αγαπητοί φίλοι. Σήμερα το τραγούδι μας παρέπαιξε και παραπέζει βέβαια, έτσι μας ανεβάζει, έτσι είναι. Λοιπόν, πολύ καλησπέρα σας, καλή εβδομάδα και καλό μήνα. Είναι η πρώτη εκπομπή που κάνουμε μέσα στο Μάρτιο. Σήμερα κοντά μας δεν είναι η Έλενα, είμαι μόνος μου, αλλά έχω παρέα όμως. Αυτό είναι, η Έλενα γράφει εξετάσεις. Να πούμε δύο λόγια για την ημέρα. Μετά την εκπομπή, όπως είπαμε, του γιο του Σαρή που ακούγεται Θεός Παρασκευή 4 με 6, εμείς 6 με 8 εδώ κοντά σας, Δευτέρα και Τετάρτη. Και βέβαια σήμερα θα μιλήσουμε ένα άλλο, θα πούμε κάποια άλλα πράγματα διαφορετικά σε άλλο τρόπο. Και θα μιλήσουμε πλέον για την οικονομία, θα το συνδυάσουμε όλη με την οικονομία όπως το κάνουμε πάντα. Και θα παρουσιάσουμε όπως έχουμε δεσμευτεί την Παρασκευή, στην φωνή εκπομπή του Θανάση του Παλτίδη, το αφεντάρι της ενημέρωσης, που είπε ότι θα μιλήσουμε πλέον και λίγο πολιτικά. Θα μιλήσουμε πολιτικά, θα προσπαθήσουμε να προσεγγίσουμε μια νέα κίνηση η οποία γίνεται στην πατρίδα μας, που σκοπό έχει να ελαφρύνει και να δώσει λύσεις στα προβλήματα που αντιμετωπίζουν τον τελευταίο καιρό οι αγαπητοί συμπολίτες μας. Λοιπόν, θα σας πούμε ποιοι είναι οι κύριοι αυτοί. Θα σας πούμε πρώτα ότι η ανατολή του ηλίου έγινε σε 6:52 από τα λεπτά. Ήταν ορατή σήμερα και ήταν σχετικά καλός. Έχει ηλιοφάνεια. Η δύση θα γίνει σε 6:19 πρώτα λεπτά, περίπου σε 3 λεπτά από τώρα που συζητάμε. Και η νέα είναι 22 ημερών και είμαστε 4 μέρες μέσα στο Μάρτιο. Νομίζω ότι αυτά σε πρώτο βαθμό. Πάμε να δούμε τα πιο σημαντικά γεγονότα, για να πούμε έτσι ποια είναι τα σημαντικότερα γεγονότα στον κόσμο σαν σήμερα, να θυμηθούμε. Νομίζω ότι πρέπει να πούμε κάποια πράγματα γι' αυτό, για τη σημερινή μέρα, για το σαν σήμερα δηλαδή, το Αλμανάκ 4 Μαρτίου 2000, μάλλον δεν υπάρχει 2000, 4 Μαρτίου 1881. Ο Άρθουρ Κόναν Ντόιλ αρχίζει να γράφει την πρώτη ιστορία του με ήρωα των Σέρλοκ Χόλμς, τίτλος της σπουδής «Το Κόκκινο». Συνέχεια έχουμε το 1912 οι σουφραζέτες πραγματοποιούν πορεία στους δρόμους του Λονδίνου και σπάνε κάθε παράθυρο που βρίσκουν στο διάβα τους, επειδή η αγγλική κυβέρνηση τους χορηγεί δικαίωμα ψήφου. Δεν τους χορηγεί, το ανάποδο είναι. Το 1928 η γνωστή Μασάεκ πετυχαίνει την πρώτη νίκη του Παναθηναϊκού με 2-1, χθες βέβαια έχασε 2-0 σε φιλικό παιχνίδι μετά από 10 αγώνες, 6 νίκες των Πρασίνων και 4 ισοπαλίες. Αυτά είναι. Το 1944 αρχίζει η μεγάλη μάχη της Κυκνιάς μεταξύ των δυνάμεων του Ελλάς από τη μία πλευρά και των Γερμανών και ντόπιων συνεργατών από την άλλη. Θα τελειώσει έτσι στις 8 Μαρτίου με την αποχώρηση των εισβολέων Γερμανών, λέει το σαν σήμερα. Συνέχεια 1966 ο Τζον Λένον λέει ότι είμαστε οι Beatles, δημοφιλείς και από τον Χριστό, πιο δημοφιλείς λέει και από τον Χριστό, και προκαλεί βέβαια τη δράση στην Αμερική. Και βέβαια το 2010 η Επιτροπή Εξωτερικών Υποθέσεων της Συμβουλής των Αντιπροσώπων της ΗΠΑ αναγνωρίζει ως γενοκτονία τη σφαγή των Αρμενίων από τους Τούρκους το 1915. Οργισμένη είναι η αντίδραση της Άγκυρας, που επισημαίνει ότι το ψήφισμα μπορεί να βλάψει τις αμερικανικές σχέσεις. Οι πιο σημαντικές γεννήσεις στον κόσμο σαν σήμερα, να θυμηθούμε. Το 1678 γεννήθηκε ο Αντώνιο Βιβάλντι, Βενετσιάνος συνθέτης, ο οποίος πέθανε 28 Εβδόμου 1741. Το 1885 γεννήθηκε ο Αλέξανδρος Παπαδιαμάντης, δηματογράφος και ποιητής, πέθανε στις 3 Ιανουαρίου 1911. Το 1904 γεννήθηκε ο Ηλίας Βενέζης, συγγραφέας και ακαδημαϊκός, πέθανε σε 3 Αυγούστου 1973. Η πιο σημαντική θάνατη, αγαπητοί φίλοι, για να κλείσουμε το Αλμανάκ, 1193 πεθαίνει ο Σαλάχ Αντίν Ιουσούφ, γνωστότερος ως Σαλαντίν, Σουλτάνος της Αιγύπτου και της Συρίας, που κατατρόπεσε τους Σταυροφόρους και γεννηθεί το 1138. Το 1842 πεθαίνει ο Φρανσουά Συμπονό, Γάλλος αρχαιολόγος που αποκριβογράφησε την ορεκτική γραφή των αρχαίων Αιγυπτίων και γεννηθεί 23 Δεκάτου 1890. Και βέβαια το 2006 πέθανε η Μαρία Πλητά, κινηματογραφίστρια, πρώτη Ελληνίδα σκηνοθέτηδα με 25 ταινίες στον ηγετικό της, τα Αραγωνιάσματα, ο Λουστράκος, ο Ανήφορος και πολλά άλλα που έχει κάνει. Είχε γεννηθεί το 1915. Αυτά έτσι εν ολίγης με το σήμερα. Και πάμε σιγά σιγά, αγαπητοί φίλοι, να σας πούμε για τους σημερινούς καλεσμένους μας. Να θυμίσουμε στο σημείο αυτό ότι πίσω από την κονσόλα του ήχου βρίσκεται ο αγαπητός φίλος ο Γιώτης, ο Σαρής, ο οποίος βοηθάει αυτή η εκπομπή να βγει στον αέρα. Τα τηλέφωνα της εκπομπής είναι γνωστά.
Τα ξέρετε, θα το πούμε άλλη μια φορά, 231-03-93-99 και 231-03-94-99, μπορεί να επικοινωνείτε μαζί μας και βέβαια να γνωρίσουμε τους αγαπητούς φίλους οι οποίοι είναι κοντά μας, ο κύριος Σόφινας Ιακωβίδης. Κύριε Ιακωβίδη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Και τον κύριο Γρηγόρη Μοναχό, φίλος της εκπομπής εδώ. Καλησπέρα κύριε Μοναχέ. Καλησπέρα. Η σημερινή συζήτηση που θα κάνουμε, αγαπητοί φίλοι, αναφέρεται σε μια προσπάθεια, θα μπορούσε κάποιος να πει, που γίνεται από τους συμπολίτες μας για να μπορέσει η χώρα να ξεφύγει από αυτή τη δυσκολία η στιγμή την οποία βρίσκεται. Και γίνεται κάποιες προσπάθειες. Θυμάμαι αρκετούς φίλους που μας παρακολουθούν και μας ακούνε στη βάση Δευτέρα και Τετάρτη να παίρνουν τηλέφωνο εδώ πέρα και να λένε τι μπορεί να γίνει για να μπορεί η χώρα να βρει μια λύση, εν πάση περιπτώσει, αυτό το οποίο συμβαίνει και γίνεται. Λοιπόν, εγώ σήμερα έχω μια πρόταση εδώ μέσα από την εκπομπή αυτή, όπως ξέρετε, και το λέω στους φίλους που μας παρακολουθούν, γι' αυτό πρέπει να είναι στο τηλέφωνο, εάν θέλει κάποιος να κάνει παρέμβαση και να ρωτήσει οτιδήποτε απορίες έχει πάνω στο οποίο να συζητηθούν. Λοιπόν, αγαπητοί κύριοι, να πούμε ότι εκπροσωπείτε κάτι. Ποιος θα ξεκινήσει να μας πει τι εκπροσωπείτε? Μάλλον είσαστε μέλη Οργανωτικής Επιτροπής αυτό που εκπροσωπείτε, να το πούμε έτσι. Αλλά αυτή τη στιγμή μοιραία το εκπροσωπείτε. Λοιπόν, ποιος θα μιλήσει και θα πει τι είναι αυτό, πώς λέγεται βασικά, έτσι, και τι είναι αυτό το οποίο εκπροσωπείτε? Εκπροσωπούμε την επιχείρηση 2013 Μαραθών, η οποία είναι μια επιχείρηση, απόπειρα, ένα εγχείρημα να αποκαταστήσουμε τη δημοκρατία στη χώρα που τη γέννησε. Είναι κοινή διαπίστωση στις μέρες μας ότι δημοκρατία σε αυτή τη χώρα δεν έχουμε, ποτέ δεν είχαμε. Το πολίτευμα αυτό το οποίο καταχρηστικά ονομάζουν οι εξουσιαστές μας δημοκρατία είναι κατ' ουσίαν ολιγαρχικό. Οι ίδιοι άνθρωποι που περιφέρονται γύρω από το βήμα, το οποίο σήμερα καλώς κακώς είναι τηλεόραση και τα ΜΜΕ γενικώς, οι ίδιοι άνθρωποι λοιπόν που περιφέρονται γύρω από το βήμα και έχουν πάρει τις συστάσεις και είναι βέβαιο ότι θα εξυπηρετήσουν τα συμφέροντα των πλουσίων, αυτοί οι ίδιοι άνθρωποι εμφανίζονται κάθε 4 χρόνια στο λαό και ζητούν την ψήφο του και κανείς άλλος δεν έχει ποτέ τη δυνατότητα να κάνει κάτι αντίστοιχο. Σήμερα η κοινωνία μας έχει τρελαθεί. Υπάρχει ένας καθημερινός παραλογισμός και βλέπουμε ότι παρά την απόγνωση των ανθρώπων υπάρχει μια αδυναμία συνεννόησης. Κανείς δεν μπορεί να συνεννοηθεί με κανέναν. Αν ρωτήσετε έναν δεξιό προς τα που θέλει να πάνε τα πράγματα, θα σας πει άλλα πράγματα, ο αριστερός θα σας πει άλλα πράγματα, ο αναρχικός θα σας πει άλλα πράγματα και γενικά όλοι θέλουν κάτι το οποίο δεν θέλουν όλοι οι υπόλοιποι. Έχουν δημιουργηθεί πάρα πολλές ομάδες, κινήματα, κόμματα και άλλες ομάδες. Θεωρούμε ότι δεν υπάρχει λόγος να δημιουργηθεί ακόμα μία, αλλά αυτό που δεν έχει ακόμα γεννηθεί είναι ο συνδετικός ιστός, ο οποίος θα ενώσει όλες αυτές τις ομάδες σε μία κοινή προσπάθεια, και αυτή η προσπάθεια κατά τη γνώμη μας μπορεί να είναι μόνο η αποκατάσταση της δημοκρατίας. Ναι. Να κάνω μια διευκρίνηση εδώ πέρα. Δεν έχετε καμία σχέση με το δεν πληρώνω. Δεν έχουμε καμία σχέση, το δηλώνουμε ξεκάθαρα στη σελίδα του Μαραθώνα www.2013marathon.org. Έχουμε γράψει τη σελίδα ξεκάθαρες κουβέντες, στην οποία λέμε ξεκάθαρα ότι δεν εκπροσωπούμε κανένα κόμμα, κίνημα, οργάνωση ή οτιδήποτε άλλο, η ομάδα ή πώς αλλιώς θέλετε, ότι η προσπάθεια, ότι όχι μόνο δεν εκπροσωπούμε, αλλά δεν θέλουμε από τον Μαραθώνα να προκύψει και ένα κόμμα, κίνημα, ομάδα ή οργάνωση. Ο Μαραθώνας δεν είναι, ούτε σκοπεύει να γίνει ομάδα ή κίνημα. Ο Μαραθώνας είναι μια προσπάθεια, την οποία θα πρέπει όλοι οι πολίτες, έχοντας μαζί τους μόνο την πολιτική τους ταυτότητα και καμία άλλη, ούτε κομματικές ταυτότητες, ούτε πρέπει να ξεχάσουμε για μία μέρα την πρωτομαγιά του Μαραθώνα, αν είμαστε αριστεροί ή δεξιοί, αν είμαστε πλούσιοι ή φτωχοί, αν είμαστε ό,τι άλλο είμαστε, εν πάση περιπτώσει, πρέπει να το ξεχάσουμε και να συμφωνήσουμε σε ένα και μοναδικό πράγμα, ότι τα πράγματα δεν πάνε καλά σήμερα και ότι αποκλείεται να πάνε καλά αν δεν συμμετέχουμε εμείς στην εξουσία. Αυτό ο λαός.
Ο λαός, ο λαός. Εμείς ο λαός, εννοώ. Ναι, γιατί αυτόματα το μυαλό του που σας ακούει και μοναχέ πάει στο αυτό πράγμα, να είμαστε εμείς στην εκκλησία, δηλαδή... Ελπίζω να με συγχωρέσει την εκδότη, διότι δεν είμαστε συνηθισμένοι να μιλάμε στα ραδιόφωνα. Δεν έχει σχέση αυτό. Το θέμα είναι καμιά φορά η παρόρμηση, όταν θες να πεις κάτι, μάλλον τα προλάβεις να τα πεις όλα. Κοιτάξτε, έχουμε πάρα πολύ χρόνο. Μην αγχώνεστε, γιατί σας έχω δει έτσι να έχετε αγχωθεί λιγάκι και μιλάτε έτσι, θα τα πείτε αργά-αργά για να καταλαβαίνει και ο κόσμος τι συζητάμε. Γιατί αυτό που πρέπει να περάσει προς τα παίξω είναι το ζητούμενο είναι ποιοι είστε επακριβώς. Γι' αυτό κάνω αυτές τις ερωτήσεις, για παράδειγμα. Από τη στιγμή που έχετε σχέση με το δεν πληρώνω, παράλληλα δεν πρέπει να έχετε σχέση και με τους αγανακτισμένους. Μια άλλη κίνηση η οποία, γιατί το μυαλό του καθενός, το αυτή και το μυαλό του και το μάτι του καθενός πάει εκεί, ότι μήπως είναι ξαφνικά κάποιοι από τους αγανακτισμένους και προσπαθούν να κάνουν κάτι. Καμία σχέση με αυτό. Όχι. Είμαστε μια ομάδα ανθρώπων που η μόνη μας πίστη είναι αυτό που σας είπα πριν, δηλαδή ότι αυτή τη στιγμή ότι όλα μας τα προβλήματα πηγάζουν από ένα και μόνο από μια και μόνη, είναι συμπτώματα μάλλον μιας και μόνης ασθένειας, της πολιτικής μας ασθένειας. Σήμερα στη χώρα μας έχουμε μια περίεργη τυραννία. Έχουν φτάσει οι πολιτικοί, οι υπουργοί μάλλον, να μπορούν να παρακάμψουν και την νομοθετική εξουσία και με την υπογραφή μιας πράξης νομοθετικού περιεχομένου να φτιάχνουν νόμους. Ναι. Και όπως καταλαβαίνετε, όταν η εξουσία στη χώρα σου έχει καταληφθεί από ανθρώπους, από εχθρούς, ανθρώπους δηλαδή οι οποίοι εξυπηρετούν συμφέροντα άλλων και όχι τα δικά μας, με αυτή την έννοια εννοώ εχθρούς, τότε δεν υπάρχει περίπτωση να δούμε άσπρη μέρα. Μάλιστα. Ο στόχος μας λοιπόν με την επιχείρηση και οι λόγοι για τους οποίους γίνεται η επιχείρηση 2013 Μαραθών είναι να αποκαταστήσουμε τη δημοκρατία στη χώρα μας. Θέλουμε. Πρωτού πείτε το θέλουμε, κύριε Μοναχή, γιατί πρέπει να ρωτήσω κάτι άλλο τον κύριο Ιακωβίδη. Κύριε Ιακωβίδη, πότε συλλήφθηκε αυτή η ιδέα και ποιος τη συνέλαβε? Πώς ξεκίνησε αυτή η κίνηση που λέτε? Και οι 5 πολίτες οι οποίοι αποτελούμε την ιδρυτική, ας το πούμε, ομάδα, είμαστε άνθρωποι οι οποίοι είμαστε τα τελευταία χρόνια συνδεδεμένοι από τον αγώνα εναντίον αυτής της κατάστασης. Έτσι λοιπόν η ιδέα αυτή συνελήφθη αφενός από την πρώτη διαπίστωση που είπε ο Γρηγόρης, ότι πλέον δημοκρατία δεν υπάρχει στη χώρα, γιατί δεν υπάρχει ελευθερία, γιατί όταν παραδίδεις την αυτοδιάθεσή σου στην οικονομία, η οποία η οικονομία είναι ο κατεξοχήν ζωτικός στρατηγικός χώρος κάθε χώρας, όταν έχεις παραδώσει αυτόν τον χώρο λοιπόν, δεν έχεις αυτοδιάθεση, δεν διοικείς εσύ τη χώρα σου. Και όταν δεν διοικείς εσύ τη χώρα σου, σημαίνει ότι δεν έχεις την ελευθερία να κάνεις αυτό που θέλεις. Αυτό λοιπόν, άμα δεν έχεις την ελευθερία, δημοκρατία χωρίς ελευθερία δεν γίνεται, και γι' αυτό αυτή η εξίσωση φτάνει στο τέλος ότι δεν υπάρχει λοιπόν δημοκρατία. Είναι παϊνότερο ηλίου, μονάχα οι στροφοκάμιλοι και τα τούβλα δεν το έχουν αντιληφθεί αυτό, φαντάζομαι. Λοιπόν, η ιδέα λοιπόν συνελήφθη αφενός από το γεγονός αυτό, αφετέρου από το ότι μετά τις εκλογές υπάρχει ένα τέλμα στην αντίσταση του κόσμου, ίσως και γιατί ας πούμε και τα διάφορα κινήματα και των μεγανακτισμένων και διάφορα άλλα μείνανε στάσιμα, με αποτέλεσμα να μην υπάρχει πραγματική αντίσταση σε αυτήν την λέλαπα η οποία υπάρχει στη χώρα. Έτσι λοιπόν, το ένα το γεγονός της έλλειψης δημοκρατίας, το άλλο το γεγονός της διαπίστωσης ότι η αντίσταση έχει τελματώσει, μας οδήγησε στην απόφαση ότι κάτι πρέπει να κάνουμε για να κάνουμε τι δηλαδή, να δημιουργήσουμε την κήτη ενός χυμάρου μέσα στον οποίο να χυθούν τα εκατοντάδες ποταμάκια που υπάρχουν αυτή τη στιγμή σε όλη την Ελλάδα, γιατί σε κάθε πόλη και κομμόπολη έχει υπάρξει μια κίνηση ανεξάρτητων πολιτών. Αυτό θέλω να πω τώρα. Αυτό το πράγμα είναι αυτή τη στιγμή πανελλαδικό, δεν από το προνόμιο της πόλης μας. Όχι βέβαια, είναι πανελλαδικό. Έτσι, είναι πανελλαδικό. Αυτή τη στιγμή πόσα περίπου πιστεύετε άτομα υπάρχουν σε όλη τη χώρα, που με βάση το συγκεκριμένο site το οποίο έχετε, blog είναι αυτό, τι είναι? Όχι, έχουμε ένα site. Πριν φτάσουμε εκεί, δεν ξέρω αν, νομίζω ότι δεν έχουμε κάνει ξεκάθαρο ακόμα τι ακριβώς είναι αυτή η ιδέα.
το πούμε στην πορεία, γιατί θα αναλύσουμε και τους άλλους παραμέτρους. Γι' αυτό δεν το λέω αυτό. Αλλά αν θέλετε να θα καταλάβει ο κόσμος. Ο τρόπος που θα το πούμε θα το καταλάβει, αλλά πέστε. Η ιδέα είναι λοιπόν ότι μπορούμε όλοι οι Έλληνες πολίτες να συγκεντρωθούμε την ίδια ώρα, στο ίδιο μέρος, ζητώντας το ίδιο πράγμα και να έχοντας δίπλα μας θεσμικούς φορείς εξουσίας, ανθρώπους δηλαδή από την αστυνομία, το στρατό, δικαστικό σώμα, δημόσιους αξιωματούχους κτλ. Και να απαιτήσουμε. Αυτός είναι ο σκοπός. Ελευθέρωσή μας. Αυτός είναι ο σκοπός. Μια εθνοσυνέλευση. Ναι, ο τρόπος είναι αυτός, είναι ο σκοπός. Δεν είναι δηλαδή ιδέα. Αυτό που ζητάμε. Δεν είναι ιδέα αυτό. Αυτό είναι ο σκοπός που το κάνουμε. Το κάνουμε γιατί θέλουμε οι κύριοι αυτοί που είναι πάνω εδώ και μας λένε ότι αυτή η τριπλέτα κυβέρνηση, δηλαδή η Νέα Δημοκρατία, Πασόκ και Δημοκρατικής Αριστεράς, να παραδώσει αυτή τη στιγμή η μία του κράτους σε μία. Απλώς θέλω να πω ότι δεν είναι μονάχα η κυβέρνηση, διότι οι αποφάσεις που έχουν πάρθει, οι οποίες δεσμεύουν την Ελλάδα, δεν είναι αποφάσεις κυβερνήσεων, είναι αποφάσεις της Βουλής. Είναι όλο το πολιτικό σύστημα βουτυγμένο σε αυτή την υπόθεση. Η Βουλή όμως. Η Βουλή έχει επικυρώσει τα μνημόνια, δεν έχει κάνει κυβέρνηση. Δεν έχουν όμως ψηφίσει και 300, κυρία. Δεν έχει σημασία. Όταν λέει ψηφίζει η Βουλή των Ελλήνων, δεν λέει ψήφισε η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ, ξέρω εγώ. Λέει ψήφισε η Βουλή των Ελλήνων. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν είναι όλο το πολιτικό σύστημα το οποίο χρειάζεται ξερίζωμα και ανασκευή. Μάλιστα. Λοιπόν, ο σκοπός είναι αυτό που θα πούμε όταν θα έρθει η ώρα, γιατί ο σκοπός είναι στο τέλος, λέγεται πάντα, δεν λέγεται την αρχή, για να μείνει και στο αυτή του ακροατή. Έτσι είναι. Δεν έχουμε κάνει αντίρρηση. Και να πούμε βέβαια ότι το συγκεκριμένο έχει μια ημερομηνία λήξης. Ακριβώς. Είναι σημαντικό αυτό, για να καταλαβαίνει και ο κόσμος, γιατί το μυαλό του αλλού τώρα πάει και σου λέει: εσείς τώρα ήρθατε εδώ πέρα, εσείς και τι μου λέτε. Μα τι μας λέτε εδώ πέρα προσωπικά. Ξυπνήσατε ένα ωραίο πρωί, πηγαίνετε και λέτε: ξέρετε κάτι, έχουμε δημιουργήσει αυτή την κίνηση, αυτό το εγχείρημα, να το πω έτσι εγώ, εσείς λέτε επιχείρημα, εγχείρημα το γράφετε κάποια στιγμή. Εγχείρημα, σωστά. Δεν είναι επιχείρηση. Είναι εγχείρημα, γιατί επιχείρηση κάνει ο στρατός, δεν κάνουν πολίτες. Όταν επιχειρεί ο στρατός, δεν επιχειρούν οι πολίτες. Έτσι είναι, κυρία Κοβίδη. Και επιχειρήσεις οικονομικές υπάρχουν. Άλλο επιχειρήσεις. Μα άμα πας εκεί στο οικονομικό, το χάσαμε το παιχνίδι. Άμα πάμε να μιλήσουμε οικονομικά, το χάσαμε το παιχνίδι. Ναι, λέω την μπάλα, κυρία Κοβίδη. Λοιπόν, εντάξει, εγχείρημα έχω την αίσθηση ότι είναι. Και έτσι το αντιλαμβάνω και έτσι το θέλω να το καταλαβαίνω. Και εμείς με αυτή την έννοια το λέμε. Εγχείρημα. Λοιπόν, να πούμε ότι αυτό έχει μια ημερομηνία λήξης το συγκεκριμένο. Και είναι σημαντική ημέρα που έχει η ημερομηνία λήξης. Ακριβώς. Δεν είναι μόνο η μέρα σημαντική που είναι θα το πούμε μετά. Η εργατική πρωτοβουλία. Είναι και ο τόπος. Ο τόπος είναι ένα ιστορικό στίγμα, εννοώ σημείο δηλαδή, όπου δόθηκε η μεγάλη μάχη του σκότους με το φως. Και κέρδισε το φως. Και τώρα πάλι η μάχη που δίνεται είναι το σκότος με το φως. Δεν είναι κάτι άλλο δηλαδή. Αυτό είναι στην ουσία. Είναι η μάχη της δημοκρατίας κατά μιας ολιγαρχίας κατάπτυσης. Μάλιστα. Λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, σήμερα θα κάνουμε ένα διάλειμμα. Θα ακούσουμε το χορηγό μας, θα ακούσουμε διαφημίσεις και σε λίγα λεπτά θα είμαστε και πάλι κοντά σας για να δώσουμε συνέχεια. Λοιπόν, και πάλι κοντά σας, αγαπητοί φίλοι ακροατές, για όσους τώρα έχετε ανοίξει τους δέκτες σας, 105,8. Μουσικός Γαλαξίας, Οικονομία και Αντιθέσεις, και κοντά μου έχω τον κύριο Γρηγόρη Μοναχό και ο Όθωνο Ιακωβίδη. Είναι μέλη της Φορολογικής Επιτροπής του Μαραθών 2013. Είναι αυτό το κίνηση, το εγχείρημα που είπα εγώ προηγουμένως, επιχείρηση λένε οι κύριοι, που θα δούμε πως προσπαθούν τον τρόπο να μπορέσουν να διώξουν από πάνω από τη χώρα αυτό το βάναυσο σύστημα που μας διοικεί. Δεν είναι μόνο όμως οι αποφάσεις, κυρία Μοναχέ και κυρία Κοβίδη, των Ελλήνων πολιτικών, όταν αυτοί πιέζονται, γιατί εγώ πρέπει να κάνω το συνήγορο του διαβόλου την άλλη μεριά, έτσι δεν είναι. Αυτοί οι οποίοι τους πιέζονται από μόνοι τους, πιέζονται και από την Ευρωπαϊκή Ένωση, έτσι. Είναι και η Τρόικα η οποία έρχεται εδώ πέρα μέσα. Εδώ πώς πιστεύετε ότι μπορεί να αντιμετωπιστεί το θέμα μέσα από το εγχείρημα αυτό, κύριε Μοναχέ? Πώς θα δεις και αντιλαμβάνεστε ότι αν ας πούμε πάτε τη συγκεκριμένη ημερομηνία που θα γίνει αυτή η κίνηση στην Αθήνα, συγκεκριμένη ιστορικό μέρος που είπε ο κύριος Ιακωβίδης προηγούμενος, και του πήρε: κύριε, ζητάμε αυτό και αυτό και αυτό το πράγμα που θα πείτε μετά τι ακριβώς ζητάτε και τι θέλετε να γίνει. Πώς σκέφτεσαι, θα έχετε αντιμέτωπος κάποιους
Έτσι, οι οποίοι θα μας πούνε... Θα έχουμε αντιμέτωπους κάποιους, αλλά θα έχουμε και κάποιους σύμμαχους. Διότι πιστεύουμε ότι πρώτα απ' όλα το πρόβλημα δεν είναι μόνο ελληνικό. Το πρόβλημα, τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε μπορεί να είμαστε το πειραματόζωο της Ευρώπης, αλλά τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε σήμερα εμείς ξέρουν όλοι ότι θα τα αντιμετωπίσουν αύριο αυτοί. Μια ερώτηση να σας κάνω τώρα που συζητάτε. Το συγκεκριμένο εγχείρημα έχει γνωστοποιηθεί, δηλαδή έχετε επικοινωνία και με την Ευρωπαϊκή Ένωση, δηλαδή με την Ισπανία, με την Πορτογαλία? Να σας πω. Δεν έχουμε επαφές κινηματικού τύπου ή κάτι άλλο με ξένες χώρες. Αυτό που κάνουμε είναι έχουμε μεταφράσει τη σελίδα προς το παρόν στα αγγλικά. Προχωράνε οι μεταφράσεις και σε άλλες 4 γλώσσες και με ανθρώπους που εθελοντικά προσφέρουν τον χρόνο τους προσπαθούμε να κάνουμε το εγχείρημα γνωστό σε όλο τον κόσμο. Άρα λοιπόν εκείνη τη μέρα μπορεί οι ηγέτες τέλος πάντων των χωρών αυτών, των υπόλοιπων χωρών της Ευρώπης να είναι εναντίον μας και να τους βρούμε εναντίον μας, αλλά αν πάρει φωτιά στην Ελλάδα ο μαραθώνας, αυτή η φωτιά δεν θα μείνει μόνο εντός ελληνικών. Λέτε να πάρει φωτιά ο μαραθώνας, από το μυαλό του καθενός πάει στην τοποθεσία που λέγεται μαραθώνας. Όχι, δεν εννοούμε φυσικά να βάλουμε αντικριτές στο μαραθώνα. Εννοούμε να εξαπλωθεί η ιδέα της επιχείρησης μαραθών, ότι δηλαδή μπορούμε απλώς αποκαθιστώντας τη δημοκρατία να λύσουμε όλα μας τα άλλα προβλήματα, να εξαπλωθεί και σε όλη την υπόλοιπη Ευρώπη και οι υπόλοιποι Ευρωπαίοι εκείνη τη μέρα να μας στηρίξουν με την παρουσία τους με όποιο τρόπο μπορούν τέλος πάντων. Πόσο περίπου άτομα είναι, κύριε Κοβίδη, πιστεύετε αυτή η κίνηση, πόσα περίπου άτομα είναι? Εντάξει, εδώ περίπου 3 εβδομάδες που έχουμε ξεκινήσει αυτή την υπόθεση. Τα μηνύματα είναι πάρα πολύ ελπιδοφόρα. Σε όλη την Ελλάδα, από όλη την Ελλάδα παίρνουμε αιτήματα να γίνουν θελοντές κτλ. Και αυτή τη στιγμή πιστεύω ότι πρέπει οι φίλοι του μαραθώνος να είναι πάνω από 20-30.000 κόσμος. Μάλιστα. Το θέμα εκείνο που έχει σημασία πάντως είναι το θέμα της δυναμικής που δείχνει να έχει η γνωστοποίηση του μαραθώνου. Γιατί είναι... Το ξεκίνησατε, ποια ημερομηνία ξεκίνησε αυτό, γνωστοποιήθηκε σαν φόρο? Πριν 3 εβδομάδες περίπου. Πριν 3 εβδομάδες. Ναι. Μάλιστα. Γιατί κάπου πήρε το μάτι μου για 1 εκατομμύριο. Το 1 εκατομμύριο αυτό τι μπορεί? Το 1 εκατομμύριο λέμε να μαζευτεί κόσμο στο μαραθώνα. Το έτοιμα... Να μαζευτεί κόσμο μέσα στο φόρουμ αυτό που γίνεται, μέσα αυτή την κίνηση. Όχι, στην τοποθεσία του μαραθώνα λέμε. Αυτό δηλαδή... πώς το ξεκινήσατε, παιδιά, πώς το σκέφτεστε να το ξεκινήσετε να γίνει αυτό? Αυτό το σκεφτόμαστε ότι αυτή τη στιγμή ενημερωθεί όλος ο ελληνικός λαός για το τι θέλουμε να κάνουμε, δεδομένου ότι έχουμε 1,5 εκατομμύριο ανέργους. Έχουμε 400.000 κλεισμένα μαγαζιά. Έχουμε άλλες 400.000 πολίτες ταλαιπωρούμενους στο έπακρο. Έχουμε πάνω από 35% κάτω από το όριο της φτώχειας πολίτες. Μιλάμε λοιπόν για εκατομμύρια πληθυσμού. Πιστεύουμε ότι ένα μέρος αυτού του πληθυσμού, εάν πληροφορηθεί, γιατί το θέμα μας δεν είναι το να αρέσει αυτό που λέμε. Αυτό που λέμε είναι κάτι που το ζητάει ο κάθε Έλληνας. Το θέμα είναι λοιπόν να πληροφορηθεί. Και σήμερα είναι μια εκπομπή και μια πράξη που γίνεται προς αυτή την κατεύθυνση και σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πιλίτσο, για αυτή την βοήθεια. Εγώ το ψάχνα για πολύ καιρό αυτό το πράγμα, κύριε Κοβίδη και κύριε Μάχε. Και υπάρχουν αρκετοί φίλοι που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή, οι οποίοι έχουν και αυτή την διαγωνία με εσάς. Τι γίνεται τελικά? Όλοι αυτό έλεγαν και έλεγα εγώ από εδώ πέρα από το μικρόφωνο, πάρα πολύ φορές το έχω πει, να υπάρξει ένας, ρε παιδί μου, ένας χριστιανός έλεγα, να μας πάρει από το χέρι και να μας βγάλει από αυτή την δίνη που βρισκόμαστε. Το έχω πει πολλές φορές και με χαρακτηρίζουν και γραφικό πολλές φορές, λέγω τέτοια πράγματα. Απλώς για να μην μείνει αναπάντητο το 1 εκατομμύριο που είπατε, αυτό που λέμε λοιπόν είναι ότι θα πρέπει κανονικά όλη η Ελλάδα να κατέβει στο μαραθώνα την Πρωτομαγιά και να ζητήσει από το καθεστώς πολιτικό σύστημα να παραδώσει τα κλειδιά πλέον σε εκπροσώπους του λαού. Και όταν λέμε εκπροσώπους του λαού, είμαστε αναγκασμένοι να εξηγήσουμε ότι ήδη από αυτή τη στιγμή λειτουργεί ένας μηχανισμός ιντερνετικός που λέγεται Ελλήνων Βούληση, που είναι λοιπόν μια ανοιχτή βουλή σε κάθε Έλληνα, μέσα στην οποία μπαίνει ο κάθε πολίτης, και αυτή η Βουλή θα αναδείξει μια κυβέρνηση εθνικής εμπιστοσύνης, δηλαδή πρόσωπα που θα υποδείξει ο κάθε ένας από τους Έλληνες που μπαίνει μέσα. Ο καθένας μπορεί να πει 10 ονόματα και τα πρώτα 25-30 ονόματα που θα έχουν τη μεγαλύτερη αποδοχή θα είναι
η έτοιμη κυβέρνηση, γιατί όταν ζητάς τον άλλον να παραιτηθεί από κυβέρνηση στην Πρωτομαγιά, θα πρέπει την άλλη στιγμή να έχεις έτοιμη μια κυβέρνηση να ορκιστεί και να αναλάβει τη χώρα. Η χώρα δεν θα μείνει ακυβέρνητη. Αυτό το παράδειγμα, αυτό που κάνετε, μάλλον πραγματιστήκατε από καμιά άλλη χώρα, ή το σκεφτήκατε έτσι από μόνοι σας? Δηλαδή, υπήρχε, ξέρω, πώς ήταν καμιά Ιρλανδία, τίποτα? Όχι, δεν έχει επαναληφθεί. Στην Ισλανδία έγινε ένα άλλο πράγμα. Έγινε ένα μέρος αυτού που πάει να γίνει ο μαραθώνας. Κάνανε ένα νέο σύνταγμα οι Ισλανδοί. Κατά αυτόν τον τρόπο. Πάνε να φυλακεί πρωθυπουργούς, πάνε να φυλακεί τραπεζίτες. Ακριβώς, ναι. Άρα το παράδειγμα υπάρχει. Ναι, υπάρχει, ναι. Εν μέρει υπάρχει, ναι. Να το πούμε ότι εν μέρει υπάρχει. Η Ισλανδία είναι ένα παράδειγμα που υπάρχει εν μέρει. Γιατί, με συγχωρείτε που δεν διακόπτω κύριε Πιλίτσο, αλλά πέρα από την κυβέρνηση που θα εκλέξει αυτή η Ελληνοβούληση, είναι ότι αυτή η Ελληνοβούληση, δηλαδή ο κόσμος όλος, ο καθένας, θα μπορεί να συμμετάσχει, πρέπει να συμμετάσχει στη διαμόρφωση ενός νέου συντάγματος που θα μπορέσει να αναπνεύσει η δημοκρατία. Πολύ περισσότερο από ό,τι σήμερα. Στην τέταρτη, όχι δεν το λέγα άρθρο, στην τέταρτη έτσι παραπομπή σας, λέτε ότι αυτό μπορεί να γίνει αλλάζοντας το Σύνταγμα με τέτοιο τρόπο ώστε να εξασφαλίζει η σιγορία, η ισονομία και η ισοκρατία. Δεύτερον, προκαλούνται δημοψηφίσματα με πρωτοβουλία του λαού. Και τρίτον, να ασκείται ο έλεγχος στην εξουσία από σώμα πληρωτών πολιτών. Εδώ έχουμε τροποποίησεις του συντάγματος, από ό,τι καταλαβαίνω. Ασφαλώς. Άρα δηλαδή ζητάτε να αλλάξει το σύνταγμα, με λίγα λόγια. Ναι. Ωραία. Το ζητάμε όμως να αλλάξει με συγκεκριμένο τρόπο. Δηλαδή, η δημοκρατία ως πολίτευμα πρέπει να πληρεί τρεις βασικές προϋποθέσεις. Ναι. Η σιγορία, δηλαδή να υπάρχει ίση πρόσβαση στο βήμα, η ισονομία, δηλαδή οι νόμοι να είναι ίδιοι για όλους, και η ισοκρατία, δηλαδή η ψήφος όλων να μετράει το ίδιο. Ναι. Στη χώρα μας δεν ισχύει κανένα από τα τρία, διότι το βήμα σήμερα είναι τηλεόραση. Πρόσβαση στο βήμα εμείς δεν έχουμε, ας πούμε, ενώ θα έπρεπε να έχουμε, και όχι μόνο εμείς. Στις τελευταίες εκλογές θα σας θυμίσω ότι υπήρχαν 28 κόμματα, 32 κόμματα την πρώτη φορά και 22 νομίζω τη δεύτερη συμμετείχαν, και πέραν της μία ώρας της υποχρεωτικής που δίνει η ΝΕΤ, κανείς δεν τους είδε αυτούς τους ανθρώπους ποτέ, ενώ η τηλεόραση προωθούσε με τα μανίας και τα 7 κόμματα τα οποία τελικά μπήκαν στη Βουλή, πλην της Χρυσής Αυγής, η οποία όμως είναι μια άλλη ιστορία. Εν πάση περιπτώσει δεν υπάρχει σιγουριά, δηλαδή δεν μπορούμε να έχουμε πρόσβαση στο βήμα στη χώρα μας. Αυτό είναι. Για την ισονομία δεν χρειάζεται να πούμε πολλά πράγματα, νόμοι περί ευθύνης υπουργών, παραδικαστικά κυκλώματα κτλ. Και την ισοκρατία, ο κύριος Προκόπης Παυλόπουλος με τον καταπληκτικό εκλογικό του νόμο την πήγε και αυτήν περίπατο. Άρα λοιπόν θα πρέπει να σχεδιάσουμε ένα σύνταγμα το οποίο να εξασφαλίζει αυτά, να περιλαμβάνει, τέλος πάντων να διεξασφαλίζει και να διασφαλίζει τις τρεις αυτές προϋποθέσεις για να μπορούμε να μιλάμε για δημοκρατία στη χώρα μας. Να κάνω μια παρέμβαση εδώ. Έχετε μιλήσει με συνταγματολόγους αυτή τη στιγμή, οι οποίοι δεν ασχολούνται με την πολιτική. Είναι άνθρωποι απλώς συνταγματολόγοι. Έχετε έρθει επαφή με κάποιους? Έχουμε μιλήσει με ανθρώπους και με συνταγματολόγους καθηγητές. Έχουμε μιλήσει και με νομικούς, με ομάδες νομικών, οι οποίοι μας λένε ότι αυτά τα πράγματα που λέμε είναι σωστά. Στην ουσία εμείς δεν κινούμαστε κατά κάποιου, απλώς θέλουμε τη δημοκρατία θέλουμε να επαναφέρουμε, διότι θεωρούμε ότι έχει χαθεί. Δεν ξέρω τώρα αν εννοείται κάποια συγκεκριμένα προβλήματα, εννοείται αν υπάρχουν συνταγματικά. Οι άνθρωποι μας είπαν ότι αυτά που λέμε ευσταθούν, ότι μπορούν να γίνουν και ότι μια χαρά αν ο κόσμος τα απαιτήσει και ότι πρέπει να γίνουν. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι όπως ο κ. Κοδογιώργης, καθηγητής, οι οποίοι εδώ και πάρα πολύ καιρό λένε όλα αυτά τα πράγματα. Ο κ. Κατρούγκαλος επίσης νομίζω είναι στο Πανεπιστήμιο της Θράκης, καθηγητής με έδρα, δεν θυμάμαι βασιλικός, και αυτός λέει αντίστοιχα πράγματα. Δηλαδή η ιδέα αυτή ότι πρέπει να εκδημοκρατήσουμε το πολίτευμα δεν είναι δική μας εφεύρεση. Δηλαδή είναι μια πρόταση από ανθρώπους οι οποίοι γνωρίζουν το συγκεκριμένο χώρο, για το Σύνταγμα δηλαδή. Έχουμε μιλήσει και την έχουμε ελέγξει από νομικής απόψεως. Και τώρα για να τελειώσω αυτό που είναι την πρώτη σας ερώτηση, πέραν των τριών γνωρισμάτων, η σιγορία, η ισονομία, η ισοκρατία, η δημοκρατία στην Ελλάδα εκφραζόταν με δύο τρόπους. Η μία ήταν με την ψήφο, η οποία όμως γινόταν με τη φυσική παρουσία, και αυτό το πράγμα μπορεί να γίνει μόνο με δημοψήφισμα σήμερα, δηλαδή δεν μπορούμε να μαζευτούμε όλοι οι Έλληνες σε μια πλατεία ένα ωραίο πρωί και να ψηφίσουμε κάτι διαβοής. Άρα ο μηχανισμός ο αντίστοιχος
που είχαν οι αρχαίοι μας λόγους στην αγορά τέλος πάντων, σήμερα είναι το δημοψήφισμα. Δημοψηφίσματα μια χαρά μπορούμε να κάνουμε και η διαδικασία την ξέρουμε, είναι η ίδια με των εκλογών. Απλά επειδή σήμερα το Σύνταγμα προβλέπει ότι τα δημοψηφίσματα γίνονται μόνο αν τα ζητήσει η κυβέρνηση και τα εγκρίνουν τα 2 τρίτα της Βουλής, έτσι λέει το Σύνταγμα, δεν έχουν γίνει δημοψήφισμα ποτέ στη χώρα μας. Το τελευταίο δημοψήφισμα έγινε όταν έφυγε ο Βασιλιάς. Η άμεση έκφραση λοιπόν του πολίτη λείπει σήμερα. Ο πολίτης ποτέ δεν ερωτάται. Δεν ερωτήθηκα εγώ ούτε τι θέλω να γίνει με το μνημόνιο, ούτε τι θέλω να γίνει με το μεταναστευτικό, ούτε τι θέλω να γίνει με τίποτα από όλα αυτά τα πράγματα που θα μπορούσαμε να το αποφασίσουμε στην κοινωνία. Το άλλο χαρακτηριστικό της δημοκρατίας ήταν η κλήρωση. Δηλαδή ο Αριστοτέλης έλεγε δημοκρατικών εστί κληρωτών. Και αυτό που λέμε εμείς είναι ότι αντί να συγκροτούνται επιτροπές οι οποίες θα διερευνούν, μάλλον επιτροπές από βουλευτές οι οποίοι θα διερευνούν τις ενέργειες βουλευτών, δηλαδή βάλαμε το λύκο να δηλάει τα πρόβατα, λέμε ότι μια χαρά θα μπορούσαν να συσταθούν επιτροπές από κληρωτούς πολίτες οι οποίοι να λειτουργούν ως ένορκοι, όπως είναι οι ένορκοι στα αμερικάνικα δικαστήρια, και οι εξεταστικές αυτές επιτροπές να έχουν και κληρωτούς πολίτες. Να σας πω εγώ, αν θα βρούνε τα υποβρύχια να γέρνουνε και αν θα βρούνε σκάνδαλα στις Siemens και αν θα βρούνε γενικώς πράγματα. Σήμερα όμως με τις επιτροπές επί επιτροπών υπάρχει μια συγκάλυψη και μια νομιμοποίηση, διότι αν μια επιτροπή ασχοληθεί με ένα θέμα και δεν βρει τίποτα πάνω να πει ότι το θέμα αυτό δεν υπάρχει, και αυτό το πράγμα πρέπει να σταματήσει επιτέλους. Οι τρόποι για να ελεγχθεί η εξουσία με κλήρωση είναι κι άλλοι. Αν θέλετε μετά θα μπορούσαμε να πούμε και άλλα πράγματα. Δεν είναι μόνο αυτά. Μιλάτε για ο τρόπος δηλαδή για να επιβάλλουμε την παραπάνω θέλησή μας είναι να συγκεντρωθούμε όλοι οι Έλληνες πολίτες στο ίδιο μέρος, την ίδια ώρα, και το ίδιο πράγμα. Μια συνέλευση του έθνους. Άρα λοιπόν μιλάμε για εθνοσυνέλευση. Μιλάμε για εθνοσυνέλευση και κατά κάποιο τρόπο, για να καταλάβει και ο κόσμος τι ακριβώς λέμε, κάθε ένας από εμάς είναι μια μονάδα πολιτικής δύναμης. Εγώ είμαι μέτοχος σε αυτό το μαγαζί, την ανώνυμη εταιρεία τελεφώνου, δεν ξέρω τι ακριβώς είναι, που λέγεται Ελλάδα, την πατρίδα μου. Είμαι μέτοχος στην πατρίδα μου. Έχω μία από τις 9 εκατομμύρια ψήφους που είναι οι Έλληνες πολίτες. Και μάλιστα είμαι μεγαλομέτοχος, διότι δεν υπάρχει κανείς ο οποίος να έχει δεύτερη ψήφο. Τι γίνεται όμως σήμερα? Ο καθένας τη δύναμή του τη σκεδάζει προς κάθε κατεύθυνση. Ο ένας θέλει να πάει προς τα εδώ, ο άλλος θέλει να πάει προς τα εκεί. Και η κίνησή μας σαν κοινωνία μοιάζει με την κίνηση των μορίων του αέρα, που όλα τα μόρια κινούνται και μάλιστα μερικά κινούνται και με πολύ μεγάλη δυναμική, αλλά τελικά όλα μαζί δεν πάνε πουθενά, γιατί κινούνται προς τυχαίες κατευθύνσεις. Αυτό λοιπόν που βλέπουμε... Τυχαίες κατευθύνσεις εννοείται τα κόμματα από τη στιγμή που υπάρχουν στη Βουλή? Εννοώ όχι μόνο τα κόμματα, εννοώ και τα κινήματα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάρα πολλά αξιόλογα κινήματα. Το ΕΠΑΜ θεωρούμε ότι έχει πολύ υγιή βάση, σπίθα, κινήματα πολιτών, οργανώσεις τοπικές, γειτονιές κτλ. Το θέμα είναι ότι όλα αυτά τα κινήματα και τα κόμματα καταπιάνονται με επιμέρους προβλήματα που μας δημιουργεί το σύστημα. Δηλαδή το κίνημα δεν πληρώνω, ας πούμε, ασχολείται με τα οικονομικά. Το κίνημα διόδια stop ασχολείται με το ανοιγοκλείσιμο των διοδίων. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλά κινήματα τα οποία όμως ασχολούνται με το μικρό και κανένας δεν ασχολείται με το μεγάλο. Ναι, θέλετε να πείτε ασχολούνται με τα επιμέρους θέματα, γιατί για αυτούς ζωτικό είναι το οικονομικό θέμα, είναι ζωτικό και αν λέτε το. Κατά ψέματα η πολιτική δεν πάει να είναι έντιμη την οικονομία. Τα δύο πράγματα είναι ένα, αλυσίδα. Σωστά, αλλά. Και βλέπει αυτό που τον καίει σήμερα, συγγνώμη, βλέπει αυτό που τον καίει. Θα πείτε αυτό που θα τα πείτε. Βλέπει αυτό που τον καίει. Ο άνθρωπος γι' αυτό ασχολείται με τα οικονομικά. Πόσο τον ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή ποιος θα το διοικήσει? Αυτό προσπαθεί να βρει έναν τρόπο να πληρώσει τα λιγότερα γιατί δεν έχει λεφτά. Αυτό είναι το ζητούμενο σήμερα. Γιατί εκεί προσεγγωρούν προς αυτή την κατεύθυνση, έτσι. Όχι, δεν είναι έτσι. Θα μου επιτρέψετε να διαφωνήσω, αγαπητέ κύριε Πιλίτσο, διότι όλα τα οικονομικά αυτά και όλα αυτά που μας βασανίζουν, όλα πηγάζουν από το ότι δεν διοικούμε εμείς τα οικονομικά μας. Δηλαδή είναι πολιτικό το θέμα. Αυτό δεν είναι άλλο, είναι αυτό. Σας είπα το πολιτικά δεν τον ενδιαφέρει όμως τον άλλον ποιος θα το κάνει αυτό. Τον ενδιαφέρει να λυθεί. Τον ενδιαφέρει να λυθεί γιατί όλοι ξέρετε τι πιστεύουν. Δεν φταίμε εμείς, δεν είναι πολιτική. Μας τα επιβάλλει Τρόικα. Ναι. Αυτό λένε. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα πάρα πολύ, και ευχαριστώ για την παρατήρηση, διότι αυτό λοιπόν αυτή η αιτιολόγηση μας το επιβάλλει η Τρόικα. Έτσι, ναι. Απαντά το ως εξής. Είναι γνωστό και δεν χρειάζεται να το αναλύσει κανένας ότι το ύψιστο κοινωνικό αγαθό είναι η ελευθερία. Χωρίς ελευθερία δεν μπορεί να έχεις ούτε οικονομία, αυτή τη στιγμή δεν μπορείς να τη σχεδιάσεις και να την εκτελέσεις, ούτε τίποτα.
Όταν λοιπόν λέει ο άλλος, ναι, θα παραδώσω την οικονομία γιατί αυτό είναι, μας λέει να παραδώσει το όλον, δηλαδή την ελευθερία της χώρας, για να φτιάξει ένα μέρος. Είναι σαν να σου λέει, θα πουλήσω το σπίτι για να γλιτώσω την κουζίνα. Θα παραδώσει την εθνική κυριαρχία, ήθελες να πεις μάλλον. Ναι, μα αυτό ακριβώς. Έχει παραδοθεί η εθνική κυριαρχία. Η εθνική κυριαρχία είναι η αυτοδιάθεση της χώρας, δηλαδή η ελευθερία. Δηλαδή, είναι σαν να σου λέει, θα σκοτώσω κάποιον για να του γλιτώσω το πόδι. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Άμα χάσεις την ελευθερία σου, δεν έχει τίποτα αξία. Διότι δεν μπορείς ούτε οικονομία να έχεις ούτε τίποτε. Αυτό λοιπόν είναι κάτι το οποίο το λένε ακριβώς και η προπαγάνδα του συστήματος μετεπιτάσεως. Για αυτόν τον λόγο, όποτε ανοίξουμε την τηλεόραση, τα θέματα είναι καθαρά οικονομικά. Κανένας δεν μιλάει για το κυρίως πρόβλημα που είναι πολιτικό και μόνο πολιτικό και τόσο απλό. Είναι η αποκατάσταση λοιπόν της ελευθερίας και της δημοκρατίας. Και ο κόσμος όλος λοιπόν αρχίζει να σκέφτεται τα οικονομικά προβλήματα. Δεν είναι το οικονομικό όμως. Είναι το άλλο. Άρα λοιπόν για να φτιάξει τα οικονομικά του πρέπει να φτιάξει προηγουμένως το πολιτικό. Αν δεν φτιαχτεί το πολιτικό, ποτέ δεν θα φτιαχτούν τα οικονομικά. Δηλαδή συμφωνείτε μαζί μου που λέω εγώ το θέμα της χώρας δεν είναι οικονομικό, είναι πολιτικό. Ακριβώς. Τα πολιτικά. Ακριβώς. Αλλά συμφωνείτε σε αυτό. Απολύτως. Μάλιστα. Να. Αγαπητοί φίλοι που έχουμε και δύο από όλους αυτούς που λένε ότι συμφωνούν μαζί μας αυτό το οποίο λέμε. Το λέμε κατά κόρονα. Το φωνάζουμε καθημερινά αυτό. Ότι το θέμα είναι πολιτικό και όχι οικονομικό. Γιατί κάποιοι φωνάζουν και χτυπιώνται και πώς το λένε, τα ημάτια τους τα διερριγνύουν λέγοντας ότι το θέμα είναι οικονομικό. Και άμα φύγουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση και φύγουμε από το ευρώ θα γίνει μεγαλύτερη καταστροφή του κόσμου. Έτσι φωνάζουν από εδώ πέρα μέσα κάποιοι. Άμα φύγουμε από το ευρώ καταστραφήκαμε. Δηλαδή τώρα που είμαστε στο ευρώ τι είμαστε, δεν είμαστε καταστραμμένοι. Ένα ερώτημα κάνω εγώ, κύριε, πώς το βλέπετε το θέμα και είναι στην πολιτική επικαιρότητα. Και νομίζω ότι αυτό συνάδει με αυτό που συζητάμε τώρα, κύριε Μονάκε. Έχω την αίσθηση. Θα απαντήσω στην ερώτησή σας, αλλά θα απαντήσω ως άτομο και όχι σαν θέση του Μαραθώνα. Διότι έχουμε συμφωνήσει ότι η επιχείρηση Μαραθώνα ασχολείται μόνο με την αποκατάσταση της δημοκρατίας και δεν μπλέκουμε με τίποτα άλλο, διότι από εκεί και μετά αρχίζουμε να το χάνουμε. Θα σας πω λοιπόν την προσωπική μου άποψη. Δεν είμαι οικονομολόγος, καθηγητής πανεπιστημίου, εν πάση περιπτώσει μηχανολόγος, είμαι μηχανικός, έχω κάνει κάποιες οικονομικές σπουδές, το 1/3 της σχολής μου ήταν οικονομικά και όλα τα βιβλία μακροοικονομίας λένε ότι ένα από τα βασικότερα κυριαρχικά δικαιώματα μιας χώρας είναι ο έλεγχος της εθνικής της οικονομίας. Πώς γίνεται ο έλεγχος, πώς γινόταν μάλλον, διότι πλέον δεν έχουμε έλεγχο της οικονομίας. Πώς γινόταν ο έλεγχος παλαιότερα, γινόταν με την επιβολή δασμών. Πώς προστατευόταν δηλαδή ο ντόπιος πληθυσμός από τους Κινέζους για παράδειγμα, οι οποίοι δουλεύουν για 1 ευρώ ένα ολόκληρο μήνα, ενώ οι δικοί μας έχουν πολύ καλύτερο βιωτικό επίπεδο. Αυτό γινόταν με τους δασμούς. Αν προσθέσεις δασμούς πάνω σε ένα πάμφθινο προϊόν, το προϊόν αυτό πάβει να είναι πλέον ελκυστικό προς τους καταναλωτές. Και ανταγωνίσιμο έτσι. Ωραία. Από αυτό λοιπόν μας το δικαίωμα άσκησης οικονομικής πολιτικής, αυτό το δικαίωμά μας το έχουμε απεμπολίσει με την είσοδο μας στην Ευρώπη. Ένα δεύτερο πανίσχυρο εργαλείο που έχει μια χώρα για να ελέγχει την οικονομική της πολιτική είναι το νόμισμά της. Αυτή τη στιγμή τι έχουμε πάθει εμείς? Ενώ όλοι οι Έλληνες έχουν ανάγκες και χρειάζονται πράγματα, χρήματα, μας έχουν κλείσει οι τράπεζες τις κάνουλες με τα χρήματα, δεν κυκλοφορεί στην αγορά ρευστό και επειδή ακριβώς τη διαχείριση των χρημάτων την έχουμε αναθέσει σε ιδιώτες πλέον, γιατί θα πρέπει να ξέρετε ότι και η Τράπεζα της Ελλάδος ακόμα είναι νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου και όχι δημοσίου. Και είναι άλλοι από πίσω από την τράπεζα. Μπράβο. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι οι ιδιώτες ελέγχουν τη ροή χρήματος στη χώρα μας. Τι χρειάζεται να πούμε άλλο? Και τι έχουμε πάθει σαν λαό σήμερα? Επειδή μας έχουν τελειώσει τα ζωγραφισμένα χαρτάκια, διότι τα χαρτονομίσματα ζωγραφισμένα χαρτάκια είναι, δεν είναι κάτι άλλο. Επειδή μας έχουν τελειώσει λοιπόν, πάμε και τα ζητιανεύουμε, αντί να τα ζωγραφίσουμε μόνοι μας, πάμε και τα ζητιανεύουμε Πάτε μια ανωτελεία, κύριε Μονάχε. Έχουμε κάποιο φίλο στη γραμμή? Καλησπέρα. Τι κάνετε, καλά είστε? Καλά. Καταρχήν καλή επιτυχία στην συναδέλφισσα από το ραδιόφωνο που δίνει εξετάσεις. Ναι. Τα θερμά μου συλληπιτήρια στα δύο παλικάρια που χαθήκανε. 3-5 στο σύνολο. Τα 3 ζούνε, ελπίζω να το ξεφύγουν τον κίνδυνο. Και ελπίζω ο κόσμος να βάλει μυαλό, να δείτε τι συμβαίνει. Φυσικά αυτά, πώς να τα πω, δηλαδή δεν βρίσκω λόγια να χαρακτηρίσω τους πολιτικούς
Αντίθετα χλεβάσαν ορισμένοι αυτό το θανατικό. Το χλεβάσανε. Από εκεί και πέρα, και αν είδες εχθές, όλοι μας αν είδαμε τις σκηνές απείρου κάλου στο συνέδριο των κάφρων, κυκλοφόρησε μετά μια λεζάντα στο διαδίκτυο, μπας και τους έχουν ψεκασμένους. Τι να πω, μήπως ως κεράσανε σάντουιτς με κοκακόλα και κάναν τάλερο ευρώ να βαράπτει χειροκροτήματα, όπως στη Βόρειο Κορέα, όποιος δεν κλαίει πολύ μετά θα έχει εξορία και τους είπαν θα σας δώσουμε και δουλειά. Δεν μπορώ να καταλάβω. Γι' αυτό έχω να πω τους αγαπητούς εκεί φίλους που έχεις, ο ελληνικός λαός είναι ανώριμος για τέτοια πράγματα. Γιατί αν ο ελληνικός λαός προσχωρήσει σε τέτοιες μαραθών ή στο Θεοδωράκη το κίνημα της Πίθα, επειδή το κίνημα του Θεοδωράκη το γνώρισα και όταν ξεκίνησε στην αρχή και ποιος μας έφερε και μας μάζεψε και μαζευόμασταν σε σπίτια και τέτοια και ιστορίες, οι πιο πολλοί τρέχανε και μπαίνανε μέσα στα γραφεία και κολλούσανε αφίσες, ασχέτως αν εγώ μετά άλλαξα κατεύθυνση. Ήθελα να δω τι παίζει. Ξέρεις πολύ καλά πολιτικά που ανοίγω και το έχω πει και δημοσίως, δεν φοβάμαι κανέναν. Οι πιο πολλοί θα τρέξουν μήπως υπάρχει καμιά θέση, κάνα παράθυρο, τίποτε κάνα βουλευτηλίκη, μήπως πάμε από εδώ, μήπως πάμε από εκεί. Ο ελληνικός λαός είναι ανώριμος για τέτοια πράγματα. Αυτά που λένε οι δύο καλεσμένοι σου είναι πολύ μπροστά. Είναι για πράγματα τα οποία ίσως μπορεί να τους χαρακτηρίσουν και γραφικούς, και αφού αναφέρονται στην αρχαία Ελλάδα μπορεί να τους πούνε και φασίστες και ξέρω εγώ και τέτοια. Ο ελληνικός λαός είναι ανώριμος. Ποιος να το δεχτεί αυτό το πράγμα στον Πρωτομαγιά για το μαραθώνα? Η θήτσα στις κουριές που προχθές μου πούλαγε ο Άδωνης, που μέχρι χθες πούλαγε βιβλία για κεφτεδάκια. Δεν λέω ψέματα, η αλήθεια, για τολμαδάκια που φώναζε ζήτω που θα τους αφήσουν, θα τους πάρουν το χρυσάρι και θα τους αφήσουν το κιάνιο και θα φύγει η Ελντοράντο, αυτή η θεία θα κατέβει κάτω. Λίγοι θα κατέβουνε και γρήγορα το απέφχομαι, αλλά γρήγορα θα τους καταπιεί το σύστημα. Γιατί οι πιο πολλοί που προσχωρούν σε αυτές τις ιδέες, όπως και στα κόμματα, έχει πολλούς που είναι φαντασμένοι, ψάχνονται, κάνουν, ράνουνε. Από εκεί και πέρα τι να πεις. Και αυτό που είπες εσύ, αν φύγουμε από το ευρώ προηγουμένως, εγώ στο έχω πει και άλλη φορά. Τι ευρώ, τι δολάριο, τι γρόση, εμένα με ενδιαφέρει να είναι η τσέπη μου γεμάτη και να έχω να φάω. Το είπα και άλλη φορά και θα το ξαναπώ. Αν τότε το παιδί ο Γιουργάκης πήγαινε και την έλεγε την κυρία Αγγέλα, γεια σου κυρία Αγγέλα, έχω δυο κολοκοτρώνιδες στην τσέπη, δεν με νοιάζει άμα γκρεμιστεί η Siemens, άμα γκρεμιστεί η Mercedes και όλα τα κερατιάτικα εκεί πέρα. Ο Σόιμπλε το έχω πει και άλλη φορά, θα περπατούσε. Αλλά όταν υπάρχουν οι προδότες, οι οποίες συθλίβουν τα πάντα, τι περιμένεις από εκεί και πέρα? Για να βρεθεί κάποιος καλλέργης και να κάνει επανάσταση κατά του Όθωνα, και τότε που είχες μιλήσει με τον Αδαλή, θυμάσαι τελευταία φορά που μπήκε ο συνταγματάρχης Μπακυρτζή, πώς το λέγανε, που μπήκε μέσα και πέταξε τα κοπρόσκυλα όλα της Βουλής, Διολιγιάννηδες κλπ. Και τους λέει όξα από την παράγκα. Δεν υπάρχει παλικάρι μου, μακάρι να υπάρξει, αλλά όλοι οι στρατηγοί τους βλέπουν και λερώνουν το πανταλόνι τους. Ένας Φράγκος που υπήρχε, τον καθορέσαν, τον Φράγκο τον γνώρισα προσωπικά εγώ, στη Ρεντίνα, τους καθορέσανε εμψυχρό, και άμα πεις κάτι θεωρείσαι ή φασίστας ή κομμουνιστής. Αυτός ο λαός, παλικάρι μου, δεν στρώνει. Μπορεί να πάει του χρόνου το πετρέλαιο 4 ευρώ το λίτρο, μπας και ξυπνήσει ο κόσμος και βγει στον δρόμο. Θα πεις υποφέρουμε και εμείς. Ναι, αλλά αφού τον λες είναι η ώρα των εκλογών, ρε εσύ βάρα τους στο κεφάλι. Και πάνε και δίνουν ακόμα σε κάτι γκάλοπ στημένα, μισοστημένα. Και χθες που ήταν το συνέδριο από τα βλαμμένα, είδες τι έγραφε η Αυγή? Από κόμμα του λαού συνιστόσα της Νούδου, δεν το παγώ, η Αυγή το γράφει. Ας κάνουν μήνυση την Αυγή, με καλά εμένα. Λοιπόν, και γεμίζανε, εντάξει, και αρέα να είμαστε καμιά 40 αρέα, που έπρεπε να είναι αυτοί και ο εαυτός τους. Τι περιμένεις? Είναι ο λαός, ρε μου, εδώ στη γειτονιά τους μιλάς και σε κοιτάνε με ανοιχτό το στόμα. Πιστεύουν ότι ο Μπένι και ο άλλος ο Αντώνης είναι οι μεσσίες ακόμα. Τι να πω, εύχομαι να πάνε καλά, αλλά πολύ φοβάμαι ότι ο ελληνικός λαός είναι ακόμα τέτοιο, δεν είναι για τέτοια πράγματα, θα είναι για πολύ προχωρημένος. Ο ελληνικός λαός είναι ακόμα, ειδικά η βάση η οποία επηρεάζει και την νεολαία, είναι ακόμα στα σπάργανα. Μακάρι να γίνει ένα τέτοιο πράγμα, αυτοί όλοι οι κουπουκλεμέδες να φύγουν νύχτα, και μάλιστα εδώ είναι το ωραίο, να δημιουργηθεί και η περιουσία, γιατί το να τον βάλεις φυλακή δεν μου λέει τίποτε. Να τον
πάρεις τα τάλαρα αυτά που έφαγε και να τα ρίξει στο λαό. Αν είναι παράλογος, ας με κάνουν και μήνυση. Βγαίνουν και μιλάνε στην τηλεόραση, παραμυθιάζουν τον εαυτό τους και νομίζουν παραμυθιάζουν και εμάς. Τι να πω. Αυτά είχα να πω. Ξαναβγάλα τα παλικάρια να ξαναμιλήσουν και άλλη φορά. Δεν έχω τίποτε με τους ανθρώπους, αλλά είμαστε ανώριμοι ακόμα. Και τον εαυτό μου βάζω μέσα. Γιατί να βγάλω τον εαυτό μου απ' έξω. Είμαστε δηλαδή, δεν έχουμε σφυλάτιση τόσο έντονα που να πούμε ναι, να κατεβούμε 1 εκατομμύριο. Και να τελειώσω, εδώ παλικάρι μου γίνονται διαδηλώσεις. Οι άνεργοι να κατεβούν μόνο στον δρόμο, οι άνεργοι, αυτοί οι οποίοι ψάχνουν τα σκουπίδια και πάντρων στα συσίτια, φτάνει. Αλλά όταν το βλέπεις, περνάει πορεία. Εγώ προχθές στην πορεία ήμουν και συνταξιούχος. Και τον βλέπεις να μου κάθεται στο καφέ, σταυροπόδι και να πίνει και να σε χλεβάζει και να διαβάζει η εφημερίδα. Τι περιμένεις ρε φίλε από αυτόν τον λαό. Πάνε το πετρέλαιο 5 ευρώ και το ψωμί 2,5 να μην έχουμε να φάμε, μπας και βγούμε στον δρόμο. Αυτό έχω να πω. Άντε καλό βράδυ, χαιρετίσματα σε όλους. Να είστε καλά, να είστε καλά. Λοιπόν, χήμαρος ο Δαμιανός. Ναι, όχι, είπε την πραγματικότητα. Αυτό έχει να αντιμετωπίσετε. Βασικά αυτό είναι το πρόβλημα το μεγάλο. Δεν το θέμα να πας στους πολιτικούς να τους πεις κάτι, δώστε μας τα κλειδιά γιατί είστε ανήμποροι και ανίκανοι. Το θέμα είναι πώς θα πείσεις όλους αυτούς να είναι κοντά σου για να κάνεις αυτό το πράγμα. Γιατί άμα πας μόνος σου, 5 άτομα, δεν γίνεται τίποτα. Έτσι. Λοιπόν, τώρα να κάνουμε διάλειμμα στο σημείο αυτό, να ακούσουμε το χορηγό μας, διαφημίσεις και σε λίγα λεπτά και πάλι μοντάζ για να συνεχίσουμε αυτή την ενδιαφέρουσα συζήτηση. Λοιπόν, και επειδή θεωρούμε πρωταρχικό θέμα την ενημέρωση που είναι για όλους η ενημέρωση, θέλω να απαντήσετε σε αυτό το οποίο είπε προηγουμένως ο ακροατής που πήρε τηλέφωνο και έχουμε κάποιον άλλο φίλο στη γραμμή. Παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Μ' ακούτε? Βεβαίως σας ακούμε. Ναι, δεν σας ακούω εγώ καθαρά. Ναι. Ακούω την εκπομπή και πραγματικά είμαι πάρα πολύ συγκινημένη με αυτά που ακούω. Άκουσα τον κύριο που σχολίασε προηγουμένως. Πιστεύω ότι αν τα έλεγε πριν 1 χρόνο αυτά θα είχε απόλυτο δίκιο. Όμως τώρα όλοι οι Έλληνες έχουμε αγανακτήσει και αυτά που ακούμε, τι να πω, μπορεί να είναι μπροστά, αλλά είναι αυτά που, ακριβώς που ζητάμε. Θα ήθελε οι κύριοι αυτοί, επειδή ο τρόπος που μίλησαν φαίνεται ότι είναι απλοί άνθρωποι σαν και εμένα, θα τους στηρίξω, θέλω να αφήσουν ένα τηλέφωνο. Αυτό ζητάμε αυτή τη στιγμή. Και δεν είναι μπροστά αυτά που ακούμε. Μην ξεχνάμε το τι έγινε στην Ιταλία. Αυτό ήταν στην Ιταλία, με τη διαφορά ότι ήταν κόμμα. Μπράβο τους. Είμαι μαζί τους, πραγματικά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία, να είστε καλά. Θα απαντήσουμε όμως τα παιδιά στο συγκεκριμένο θέμα. Λοιπόν, κύριε Μοναχέ, δεν ξέρω κύριε Ιακωβίδη, θα απαντήσετε γρήγορα. Γιατί προηγουμένως είπε ο φίλος ο αγαπητός Δαμιανός, ο οποίος είναι ακροατής, λέει ότι αυτό το πράγμα είναι πολύ προχωρημένο για τους Έλληνες. Στην αξία πρέπει τον εαυτό του μας, λέγοντας ότι δεν έχουμε την οριμότητα να βλέπουμε τα πράγματα με αυτόν τον τρόπο και οι περισσότερες των περιπτώσεων είναι ότι θέλουμε κάποιον ηγέτη, δεν ξέρω ποιος είναι αυτός, να είναι μπροστά σε κάθε εγχείρημα το οποίο γίνεται και θα πούμε και τι χρειάζεται. Αυτός είναι ο ηγέτης, άρα αυτός μας κάνει, αυτός θα βγάλει τη χώρα από τον κίνδυνο που υπάρχει σήμερα, άρα αυτόν ψηφίζουμε και αφήνουμε όλους τους άλλους. Εσείς τι έχετε να απαντήσετε γι' αυτό, σαν εγχείρημα? Ο κ. Δαμιανός ήταν αρκετά απογοητευμένος φαίνεται, δεν ξέρω, δηλαδή τα βλέπει πολύ μαύρα τα πράγματα. Αν δεχτούμε ότι αυτός ο λαός αποτελείται μόνο από τους ανθρώπους που περιέγραψε ο κ. Δαμιανός, έχετε απόλυτο δίκιο, δεν έχουμε κανένα λόγο να βρισκόμαστε εδώ, διότι γιατί να σώσει κανείς αυτούς τους άθλιους τύπους. Όμως πιστεύουμε ότι, και όχι μόνο πιστεύουμε, και γνωρίζουμε στην πραγματική μας ζωή, εγώ στη ζωή μου καθημερινά, γνωρίζω ανθρώπους αξιολογότατους, οι οποίοι είναι μορφωμένοι, οι οποίοι έχουν σωστές απόψεις, οι οποίοι ξέρουν να μιλάνε, να φέρονται, είναι ευγενέστατοι, είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντες άνθρωποι. Δεν αποτελείται αυτός ο λαός μόνο από κατακάθια και λαμόγια. Αυτό δεν το δεχόμαστε. Και αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο κάνουμε αυτή την κίνηση. Υπάρχει ένα... Εγώ θα είμαι πολύ απεσιόδοξος. Θα πω ότι ένα 2% λοιπόν ποσοστό αυτός ο λαός έχει με αξιόλογους ανθρώπους. Αυτό το 2% είναι 50.000 άνθρωποι. Αν καταφέρουμε εμείς με αυτό που κάνουμε να συσπηρωθούν αυτοί οι 50.000 άνθρωποι, να είστε σίγουρος ότι όλοι θα ακολουθήσουν. Εγώ θέλω να πω και κάτι άλλο το οποίο έγινε χτες, Κυριακή, σε μια περιοχή της πόλης μας εδώ της Θεσσαλονίκης, κύριε Ιακωβίδη, έγινε μια συζήτηση από κάποιους απόστρατους
οι οποίοι με θέμα συζήτησης τις συντάξεις που τους κόβουμε, αποφάσισαν να συζητήσουν για την περαιτέρω κινητοποίηση τους. Τι θα κάνουν δηλαδή, πώς θα αντιδράσουν, επειδή βλέπουν αυτή η κυβέρνηση εδώ πέρα, μία το ενιαίο μισθολόγιο, μία το ειδικό μισθολόγιο, μία εκείνο, μία το άλλο, τους κόβουν συνέχεια τους μισθούς και τις συντάξεις. Λοιπόν, και βρέθηκαν να συζητάνε χθες και μου φαίνεται έχετε και εσείς μια παρουσία εκεί προσωπικά. Και τι έγινε με αυτό το θέμα, τι συνέβη? Εκεί πέρα απλώς, όπως είπατε, είχαν μια συνάντηση η Εναποστρατεία και η Ενεργεία Στρατιωτική και των Σωμάτων Ασφαλείας του Δήμου Θερμαϊκού. Είχαν συγκεντρωθεί περί τους 50-60 άτομα και οι άνθρωποι επί μια μισή ώρα ασχολούνται με το θέμα που τους καίει, φαίνεται είναι αποκλειστικό το θέμα της μειώσεως των μισθών και των συντάξεων. Εγώ παραβρέθηκα και ήμουνα περίεργος και ήθελα να ακούσω ακριβώς εάν το μόνο που ενδιαφέρει, ας πούμε, μια κοινωνική τάξη και μάλιστα των στρατιωτικών είναι το θέμα το οικονομικό, γιατί έχω την εντύπωση ότι πλέον εδώ πέρα, αυτό που έλεγα και προηγουμένως, όταν έχουν φυγεί αξίες τεράστιες όπως είναι η ελευθερία της πατρίδας, δηλαδή το ύψιστο κοινωνικό αγαθό, δεν μπορεί να διαμαρτύρεσαι για το μερικό, ότι έχασες ένα μέρος του μισθού σου. Εκείνο που θα αγωνιστείς θα είναι πρώτο το ύψιστο. Και ειδικά οι στρατιωτικοί, οι οποίοι φαντάζομαι ότι εκπαιδεύονται για να σώσουν την Ελλάδα από τον εχθρό, δηλαδή να διαφυλάξουν την ελευθερία της χώρας, θα έπρεπε να είναι πιο ευαίσθητοι σε αυτά τα ζητήματα. Δεδομένου δε, και να μην το ξεχνούμε, ότι ο εθνικός ύμνος της πατρίδας μας δεν είναι αφιερωμένο στην ευημερία, είναι αφιερωμένο στην ελευθερία. Λοιπόν, όταν θα μιλάμε για ευημερία, μπαίνει σε δεύτερη μοίρα από ότι είναι η ελευθερία. Θα σκοτωθούμε για την ελευθερία. Και αν ζήσουμε θα ευημερίσουμε ίσως. Αλλά μέχρι να αποκατακτήσουμε την ελευθερία μας, ας σκοτωθούμε κιόλα. Όχι θα πεθάνουμε, όλοι μας θα πεθάνουμε. Ας πεθάνουμε τουλάχιστον περήφανοι. Δηλαδή φτάνει που μας έχουν εξευτελίσει με τα οικονομικά μέτρα. Μην χάσουμε και κάθε αξία που έχουμε δηλαδή σαν Έλληνες. Λοιπόν, αυτά ήθελα να πω με δύο κουβέντες. Αυτό έγινε. Πώς σας αντιμετώπισαν όταν μίλησατε και είπατε ότι είσαστε το 2013 μαραθών? Τι είπανε? Όχι, καταρχάς, κοιτάξτε, στο τέλος της συνάντησης που έγινε, εκεί πέρα πήρε το λόγο η κυρία Σουραβλά, η Ευστρατεία Σουραβλά, η οποία ήταν και μέλος, λόγω του είναι χείρα στρατιωτικού, είχε κάθε λόγο να μιλήσει, η οποία συμπτωματικά είναι και φίλη και εθελόντρια στον Μαραθώνα, και μίλησε και ακριβώς με αυτό το πνεύμα που σας είπα και εγώ τώρα, και να ακούσατε με πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, οφείλω να πω. Βέβαια δεν υπήρξε καμία άλλη αντίδραση και ανταπόκριση. Πρέπει να πω μάλιστα ότι 3-4 εξ αυτών ήρθαν και ρωτήσανε πώς μπορούν. Δεν υπήρχε ούτε καλή ούτε κακή. Ναι, για το θέμα αυτό που συζήτηκε τώρα, αν κάποιοι θελήσουν να έρθουν, αυτό είναι κάτι το οποίο θα γίνει με άλλο τρόπο. Μπορεί να μην ξέρουν και μεταξύ τους ένας με τον άλλον αν θέλουν ή δεν θέλουν να έρθουν στη... Σωστά, και αυτό είναι κάτι θέμα. Λοιπόν, ναι, πέστε μου κάτι που θέλετε να πείτε άλλο πάνω σε αυτό. Όχι, αυτό μάλλον έχουμε κάποιο φίλο στη γραμμή, αν δεν κάνω λάθος. Παρακαλώ. Καλησπέρα και καλή εβδομάδα. Να είστε καλά. Συμφωνώ με τους συνομιλητές σου εκεί που τα λένε πολύ ωραία, πολύ καλά. Συμφωνώ και με τον κύριο Δαμνενό που τα είπε και 5 ευρώ να πάει το πετρέλαιο. Αλλά δυστυχώς είμαστε λαός, όπως σου είπε, του είπε ανώριμο, εγώ θα το πω αλλιώς. Είμαστε λαός χαβαλές. Μόνο τα λέμε. Τι κάνουμε και τα λέμε? Να περνάει η ώρα. Να περνάει η ώρα. Να λέμε στο Μαραθώνα λοιπόν να μην περνάει η ώρα τζάμπα. Ναι. Να μου δώσουν ένα τηλέφωνο Κυρίνας να το πω. Παιδιά, έχουμε χαθεί τελείως και εμείς έχουμε ξαναμιλήσει μαζί. Είμαστε στο μπλα μπλα μόνο. Δεν υπάρχει τελείως, είμαστε τελειωμένοι, καθαρισμένοι. Κάθε Σάββατο στο ξενοδοχείο Holiday Inn στις 6 ώρα το απόγευμα στο Βαρδάρι γίνεται η εβδομαδιαία συνάντηση των μελών και φίλων του Μαραθώνα. Ναι. Το κόστος για να έρθει κάποιος να συμμετέχει εκεί είναι 3 ευρώ. Ναι.
ήδη από τις προηγούμενες φορές, ακόμα και αν κάποιος, επειδή... Ο καφές, ναι, με τον οποίο πίνουμε ένα καφέ. Ναι. Άρα λοιπόν η υποχρέωση για να έρθει κάποιος στις συγκεντρώσεις του Μαραθώνα είναι να πληρώσει 3 ευρώ έναν καφέ. 6 ώρα κάθε Σαββάτο στο 6 ώρα κάθε Σάββατο στο Holiday Inn, το ξενοδοχείο. Εκεί λοιπόν θα δείτε ότι ο λαός μας δεν είναι έτσι όπως τον περιγράφεται. Είναι ένα μεγάλο κομμάτι του λαού μας, δυστυχώς, συμφωνούμε, έτσι όπως τον περιγράφεται, αλλά δεν είναι όλο έτσι. Έχουμε ένα υγιές κομμάτι στο λαό μας, με πάρα πολύ αξιόλογους ανθρώπους, οι οποίοι δυστυχώς σήμερα δεν βγαίνουν μπροστά, διότι φοβούνται ότι θα κάνουν πρώτοι το βήμα και ότι το βήμα αυτό θα είναι μετέωρο και θα είναι στο κενό και κανείς δεν θα τους ακολουθήσει. Και ο Μαραθώνας είναι ακριβώς αυτό. Καλούμε τις υγιείς δυνάμεις της χώρας μας που ξέρουμε ότι υπάρχουν και είναι πολλοί άνθρωποι να βγουν έξω, διότι ήρθε η ώρα. Μήπως έπρεπε πιο πολύ μπροστά να βγούμε? Έχουμε αξιόλογους ανθρώπους. Πού είναι? Βλέπεις να κινείται τίποτε? Προσπαθήσαμε άλλες 2 φορές, αλλά δεν το μάθατε, διότι δεν έχουμε πρόσβαση στα μέσα, να επαναλάβουμε αυτό εδώ το εγχείρημα. Δυστυχώς τις προηγούμενες φορές συνέβαιναν αυτά που λέτε. Σήμερα όμως που ο λαός έχει καταλάβει ότι τον πάνε στο κρεματόριο και ότι τον περιμένει μαχαίρι, τα πράγματα είναι ψιλοέτοιμα, τα χόρτα είναι ξερά και εμείς χτυπάμε εκεί με την πέτρα μας, τσακ, να δούμε μήπως καταφέρουμε να ανοίξουμε μια φωτιά εκεί για να βγει ο κόσμος έξω. Να σας πω, δεν έχει καταλάβει ακόμα ο κόσμος. Είμαστε χαζοί όλοι, είμαστε κουδούνια, χαζοί, έτσι το λέω απλά χωριάτικα, είμαστε χαζοί. Γιατί μας υποτιμάτε τόσο πολύ δηλαδή, δεν το καταλαβαίνω. Όχι, μέσα είμαι κι εγώ. Μα είμαι, αδελφέ μου καλέ, μισό λεπτάκι. 1,40 πήγε το πετρέλαιο, εγώ πάω σε 1.000 οικοδομές, και είναι με τις κοβέρτες, με τις μπελέτες μέσα, το καταλαβαίνετε, και κάθεται εκεί και στην πορεία δεν πάει πουθενά. Θα σου πω και κάτι άλλο. Προχθές... Μου επιτρέπετε, μισό λεπτό, είπατε για πορεία όμως, αν μου επιτρέπετε, να κάνουμε μια διακοπή. Ναι. Έχετε πάει σε πορεία? Εγώ ναι. Διαπιστώσατε ότι η πορεία τελικά ήταν μια βόλτα απλώς? Σας πήρανε τα κόμματα, τα γνωστά του δρόμου, σας πήγανε μια βόλτα γύρω στην πλατεία? Να διακόψω λίγο, συγγνώμη, να διακόψω. Εγώ δεν ανήκω πουθενά. Όταν οι αγρότες, οι οικοδόμοι, το πάμε, το έλα, κάνουν συγκεντρώσεις σε διαφορετικά σημεία, αυτό είναι λάθος, είναι έγκλημα. Μα πάμε όλοι για το ίδιο σκοπό και πρέπει να είμαστε όλοι μαζί. Μα λέτε, εσείς περιγράφετε το Μαραθώνα. Ακριβώς τώρα αυτό είπατε, να πάμε όλοι κάπου με τον ίδιο σκοπό. Αυτό θέλουμε να κάνουμε. Ποιος θα κινηθεί? Σας πληροφορώ εγώ ότι δεν θα κινηθεί ο κόσμος. Εσείς να έρθετε και αφήστε τους άλλους. Εγώ θα έρθω. Να έρθετε το Σάββατο στο Holiday Inn. Λοιπόν, να σας πω και κάτι, γιατί έχω πολλά να πω. Να σας πω και κάτι. Τα ΤΕΗ προχθές τη Σύνδο, προχθές, μέσα ΤΕΗ είναι 15-20 χιλιάδες φοιτητές. Κάνανε πορεία και ήρθαν εδώ στο Δημαρχείο, στη Σύνδο, στο Δημαρχείο της Σύνδο, με 45 άτομα. Και όπως βγήκα έξω με δώσαν ένα φυλάδιο. Και τους λέω, τι είστε παιδιά, είσαι πού από τα ΤΕΗ? Λέω, αυτά εδώ είναι τα ΤΕΗ, 45 άτομα? Μου λέει ναι. Πόσες χιλιάδες, 15.000, 20 έχετε τι είναι? Επί 45 να λείπουν που είστε εδώ και 15 να ήταν από την αγορά της Σύνδο ή ως κάτω στα ως την Εθνική Οδό. Δυστυχώς, ό,τι και να κάνουμε αδελφέ μου, και το όνομά σου αν θες να μου πεις να συναντηθούμε, να τα πούμε και από κοντά. Γρηγόρης Μοναχός λέγομαι εγώ. Ορίστε. Γρηγόρης Μοναχός. Ωραία. Γρηγόρη με λένε και εμένα. Ωραία. Λοιπόν, ναι. Ό,τι και να γίνει είμαστε τελειωμένοι. Όχι, καταρχήν πρέπει να φύγουμε από το ευρώ και να πάρουμε ανάσα. Και για την τρόικα που λέμε πρέπει να φάνε κυνηγητό. Αλλά δυστυχώς για όλους μιλάω, δεν έχουμε παντελόνια, δεν έχουμε καρδιά. Τρελαίνομαι. Δηλαδή θέλω να με συγχωρείς που παρεμβαίνω. Αφού κατά την άποψή σου είμαστε τελειωμένοι, δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι? Ναι, εγώ να έρθω και τώρα, να κλείσω το τηλέφωνο να έρθω να ανταμώσουμε. Το Σάββατο λοιπόν, 6 ώρα, αυτό είναι που θα κάνουμε. Το Σάββατο θα είμαι εγώ εκεί. Έγινε, θα χαρούμε πολύ που θα σε δούμε. Λοιπόν. Φέρε και 3 φίλους. Ναι, βεβαίως θα φέρω. Ωραία. Εντάξει, έγινε. Ονόματα θα τα πούμε εκεί. Να είστε καλά, να είστε καλά. Να είστε καλά. Λοιπόν,
Το θέμα είναι ότι... Πήραμε όμως έναν άνθρωπο μαζί αυτή τη Το θέμα δεν είναι... Όχι, κοίταξε, μπορεί να παίρνεις αυτή τη στιγμή πολλαπλώς, δεν πήρες έναν άνθρωπο μαζί σας. Μόνο μην μιλάτε έτσι μεταξύ σας αυτή τη στιγμή, δεν είμαστε καφενείο. Γιατί ξέρετε τι βγαίνει μπροστά έξω, ότι είμαστε καφενείο αυτή τη στιγμή. Αλλά καφενείο δεν είμαστε. Κάνουμε μια εκπομπή και προσπαθείτε να βγάλετε προς τα έξω κάποια πράγματα θετικά. Ναι, άσχετα, ο καθένας έχει την κύριε Οθανά, ο καθένας έχει την άποψή του και την εκφράζει με τον τρόπο που πιστεύει ότι είναι σωστή. Ο Γρηγόρης, ο φίλος μου, πιστεύει με αυτό το πράγμα με τον τρόπο που το λέει ότι είναι το σωστό. Θα τον αφήσουμε να το πει. Από τη στιγμή που εκφράζει κάτι, θα το αφήσουμε να το... Ασφαλώς, δεν υπάρχει καμία αντίρρηση. Ούτε χρειάζεται, πιστεύω, νομοθεσίες ο Γρηγόρης πώς θα απαντήσει, τι θα πει. Ασφαλώς και δεν χρειάζεται. Έτσι. Γιατί ξέρετε, είναι το που συζητάμε ή κάτι ακούγεται, όταν μιλάτε μεταξύ σας οι δυο σας, ακούγεται άσχημο στον αέρα και δεν είναι ωραίο πράγμα. Έχουμε και κάποιον άλλο φίλο στην γραμμή. Παρακαλώ, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ναι, σας. Να κλείσω λίγο το ραδιόφωνο γιατί. Βεβαίως, θα κλείσω το ραδιόφωνο, ούτε από τηλέφωνο. Μέχρι τώρα αισθανόμουν ότι ήμουν χαμένος στο πουθενά. Οι άνθρωποι αυτοί, δεν ξέρω, μου έδωσαν ένα όραμα, μου έδωσαν ένα όνειρο. Ήθελα να ρωτήσω αν υπάρχει κάποιο τηλέφωνο να το δώσουν στον αέρα. Βεβαίως, αλλά άκουσα και για το ξενοδοχείο του Σαββάτου. Και θα κοιτάξω να είμαι εκεί. Δεν ξέρω, για μένα το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό αυτό που κάνω. Εγώ, αγαπητέ φίλε Κροατή, δεν ξέρω αν είστε ένας από τους που έχετε πάρει τηλέφωνο και θα αφήσει το όνομά σας, το τηλέφωνό σας κάποια στιγμή που μιλάγαμε και λέγαμε. Όχι, τώρα παίρνω. Γιατί έχω κάπου 15 άτομα, 20 και θα τα πάρω τηλέφωνο και θα τους πω να πάνε το Σάββατο εκεί να ακούσουν και αυτοί. Γιατί ζητάνε τι γίνεται. Όλοι μας δεν ζητάμε να δούμε πώς θα γίνει. Αυτό το πράγμα το βλέπουμε σαν μια διέξοδο και πιστεύω εγώ προσωπικά βέβαια ότι είναι μια διέξοδο. Ας το ονειρευτούμε λοιπόν. Δεν μας απαγορεύει κάτι να το δούμε. Βέβαια, δεν μας απαγορεύει κάτι να το νιώσουμε και να το καταλάβουμε. Και θα μην πείτε κύριε Κοβίδη τίποτα. Όχι, δεν θα ακούω. Ρωτάω έναν από τα μέλη εδώ της Οργανικής Επιτροπής να θέλει να πει κάτι για το θέμα αυτό. Όχι, εγώ θέλω να τους ευχαριστήσω. Κάποιο τηλέφωνο υπάρχει για τους φίλους μας? Έχουμε ένα κινητό τηλέφωνο, αλλά δεν ξέρω αν μπορεί να γίνει επικοινωνία τηλεφωνικά με τόσο πολύ κόσμο. Έστω, θα πάω το Σαββάτο. 6 ώρα είπατε το Σαββάτο. 6 ώρα στο ξενοδοχείο Holiday Inn. Στο Βαρδάρι. 50 μέτρα από την Λαγκαδά. Τα κινητά τα τηλέφωνα κοστίζουν κιόλας, αγαπητέ φίλε. Καλύτερα να πάμε δια της παρουσίας μας, διαζώσεις. Διαζώσεις πάντα είναι καλύτερα. Είναι καλύτερα, οπότε βλέπουμε και το χώρο, βλέπουμε και τους ανθρώπους. Παρακαλώ κύριε. Επίσης στη σελίδα μας, στο www.2013marathon.org. Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι σε θέση να έχουν πρόσβαση στο διαδίκτυο. Σωστά, και το ξέρουμε και είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα και είναι μια ευκαιρία σήμερα να μας ακούσουν και άνθρωποι που δεν έχουν. Εγώ την ευκαιρία αυτή την έδωσα και την δίνω πάντα σε νέα εγχειρήματα. Και συγχαρητήρια γι' αυτό. Να είστε καλά, ευχαριστούμε αγαπητέ μου κύριε. Δεν ξέρω αν έχετε να πείτε κάτι άλλο, να ρωτήσετε κάτι άλλο. Όχι. Πιστεύω από κοντά να μου λύσουν αρκετές απορίες. Βεβαίως. Θα σας περιμένουμε το Σάββατο. Θα χαρούμε να σας δούμε κύριε. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά κι εσείς. Συγχαρητήρια για την εκπομπή που κάνετε, τη συγκεκριμένη. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Λοιπόν, επειδή είπα και προηγουμένως, κυρία Κοβίδη και κύριε Μοναχέ, ότι αρκετός κόσμος μας παρακολουθεί. Οι εκπομπές μου κυρίως στηρίζονται πάνω στο κοινωνικό-οικονομικό. Το πολιτικό ποσός με ενδιαφέρει. Είστε οι πρώτοι μετά από 1,5-2 χρόνια που μιλάτε πολιτικά μέσα από αυτό το ραδιόφωνο. Δεν επιτρέπω σε πολιτικούς ημιμόνων τον κύριο Μαργαρίτη, τον Κώστα, ο οποίος πολιτεύεται με την υπόλοιπη περιφέρεια Θεσσαλονίκης με τη Νέα Δημοκρατία, όμως σε αυτήν την εκπομπή βγαίνει ως εκπρόσωπος από την Ευρωπαϊκή Ένωση για να μου πει τι γίνεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση με σχέση με τη χώρα μας. Βέβαια, ως πολιτικός λέει και κάποια πράγματα. Εμείς βέβαια δεν είμαστε πολιτικοί, είμαστε πολίτες. Είσαστε πολίτες, αλλά έχετε όμως ένα πολιτικό λόγο αυτή τη στιγμή. Λέτε κάποια πράγματα, έτσι. Πολιτικός λόγος. Δυστυχώς σήμερα έχουμε φτάσει τον πολιτικό λόγο να θεωρούμε ότι είναι προνόμιο των πολιτικών, αυτών των πολιτικών που βλέπουμε στην τηλεόραση. Μάλλον να το θέσω καλύτερα. Λέτε τα αυτονόητα για μια χώρα. Σωστά. Και επειδή το αυτονόητο σήμερα είναι δύσκολο να το καταλάβει κανείς, το αναλύουμε και το λέμε ότι είναι πολιτικός λόγος το αυτονόητο. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, ή έτσι ή αλλιώς, να το πάρουμε, πρέπει κάτι να συμβεί. Κάποιο ταρακούνημα, κάτι πρέπει να γίνει. Λοιπόν, εγώ αυτό το πράγμα το βλέπω ότι είναι στη σωστή πλευρά του. Γι' αυτό σας ρώτησα προηγουμένως αν είστε από το κίνημα δεν πυρώνω. Γι' αυτό ξεκαθάρισα ότι δεν είστε οι αγανακτισμένοι που μαζευόντουσαν κάποιο καλοκαίρι και έπιναν πορτοκαλάδες και κοκακόλες και δεν ξέρω τι άλλο συζητάγαν. Και βλέπω ότι υπάρχει δηλαδή μια πιο ουσιώδη οργάνωση
Βέβαια είναι νέα η κίνηση και εγώ έλεγα δεν ξέρω μήπως... Ναι, πέστε. Για την οργάνωση ίσως έχει νόημα να πούμε λίγο δύο πραγματάκια. Να πείτε, για πέστε. Έχουμε ήδη φτιάξει μια σελίδα. Δυστυχώς το διαδίκτυο σήμερα είναι το κατοχικό μας ραδιόφωνο. Καλός ή κακός. Δεν μπορούμε να έχουμε πρόσβαση σε άλλα μέσα πλην κάποιων εκπομπών όπως η δική σας, οι οποίες όμως γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι είναι ελάχιστες. Άρα αναγκαστικά η βάση μας θα είναι εκεί. Ξέρουμε βεβαίως ότι δεν έχουν όλοι οι άνθρωποι πρόσβαση στο διαδίκτυο, ούτε όλοι αναγκαστικά θα διαβάσουν αυτά που λέμε. Τι κάνουμε λοιπόν? Έχουμε μια βάση στο διαδίκτυο στην οποία μπορούν οι χρήστες να μπουν μέσα και να εγγραφούν, ώστε να μπορούν να συμμετέχουν στις αποφάσεις, και παράλληλα έχουμε ομάδες εθελοντών, δηλαδή πολιτών οι οποίοι θέλουν να βοηθήσουν στην προσπάθεια του μαραθώνα, οι οποίοι προσπαθούν κυρίως να διαδώσουν την προσπάθεια εκτός διαδικτύου. Αυτό γίνεται με διανομές φυλαδίων, με αυσοκολλήσεις, με κάποιες άλλες δράσεις που έχουμε σκοπό να κάνουμε, αλλά θα σας τα αφήσουμε για έκπληξη. Από το στόμα του στόμα δηλαδή κυρίως. Και κυρίως από τον προσωπικό αγώνα του κάθε ενός από εμάς στην καθημερινή του ζωή. Πρέπει, αυτό που έχουμε συμφωνήσει μεταξύ μας οι εθελοντές του μαραθώνα, είναι ότι πρέπει να γίνουμε ένα είδος ιεραπόστολου, δηλαδή όπου σταθούμε και όπου βρεθούμε να μιλάμε για αυτό το πράγμα, να προσπαθούμε να πείσουμε τους άλλους, να προσπαθούμε να διαδώσουμε αυτό που γίνεται, διότι δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Απλώς εδώ θέλω να συμπληρώσω στον Γρηγόρη σε αυτά τα πολύ σωστά που είπε, ότι δεδομένου ότι αυτή τη στιγμή εμείς δεν λέμε κάτι για να κάνουμε μια πολιτική οργάνωση, για να δρέψουμε κάποιους οικονομικούς ή μη καρπούς. Αυτό που κάνουμε είναι να λέμε την αλήθεια και μόνο την αλήθεια. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο όπλο, γιατί το ψέμα όσο και σκληρά να προσπαθείτε να περάσει, όπως γίνεται με την προπαγάνδα επί 24 ώρου βάσος, δηλαδή και μέσω του τύπου και μέσω κυρίως της τηλεόρασης, η αλήθεια είναι πάρα πολύ, επειδή είναι με πολύ απλά πράγματα, ο άλλος μπορεί να την καταλάβει, δηλαδή δεν ανάγκη να το αναλύσεις και να είσαι επιστήμονας της οικονομίας όταν του πεις ότι αγαπητέ μου, τα συμφέροντα του δανειστή και του δανειζόμενου, και μάλιστα όταν ο δανειζόμενος είναι σε αδυναμία να πληρώσει τη δόση, αυτά τα συμφέροντα είναι εκ διαμέτρου αντίθετα και εχθρικά. Δεν είναι ποτέ παράλληλα και από την ίδια πλευρά. Αυτή τη στιγμή λοιπόν η χώρα που είναι ο δανειστής, που είναι ο δανειζόμενος, έχει παραδώσει στον δανειστή τα πάντα. Δηλαδή σε αυτόν που έχει εχθρικά συμφέροντα έχει παραδοθεί η οικονομία της χώρας, που όπως είπα προηγουμένως είναι ο πλέον ζωτικός στρατηγικός χώρος, είναι η ίδια η ύπαρξή της. Λοιπόν, αυτό δεν χρειάζεται λοιπόν ο άλλος να έχει οικονομικές γνώσεις για να καταλάβει λοιπόν ότι η οικονομία για αυτόν τον λόγο δεν πάει καλά, επειδή κομμαντάρουν οι αντίπαλοι των δικών μας συμφερόντων. Απλά είναι τα πράγματα. Αυτή είναι μια αλήθεια λοιπόν, την οποία όταν την ακούσει ο άλλος και την καταλάβει, γιατί καμιά φορά ξέρετε γίνεται, τα απλά τα πράγματα επειδή πέφτει μια συνεχής προπαγάνδα εξαιρετικά πυκνή και επιστημονικά σχεδιασμένη, θολώνει το μυαλό και δεν βλέπεις όλο το απλό, δηλαδή το να πάω απέναντι είναι 3 βήματα, δεν χρειάζεται να πάω μέσω λαμίας. Έτσι λοιπόν το όπλο που έχουμε εμείς είναι η αλήθεια, κύριε Πιλίτσο. Και όταν έχεις την αλήθεια και το δίκαιο, δεν φοβάσαι τίποτα και είναι σίγουρο ότι θα νικήσεις. Εγώ αυτό πιστεύω, είναι πάρα πολύ απλό δηλαδή το πράγμα, και όπως είπα προηγουμένως ο μόνος παράγων που μένει για να πετύχει το εγχείρημα είναι η διάδοση αυτής της αλήθειας, δηλαδή να φτάσει σε κάθε ελληνικό αυτή. Σωστά είπαν προηγουμένως και οι φίλοι μας για το ότι οι Έλληνες ή πολλοί Έλληνες κάθονται και δεν κινούνται και κάθονται στο καναπέ. Έτσι είναι, έχουν απολύτως δίκιο. Αλλά είναι έτσι διότι έχει αποκλειστεί το μυαλό τους από αυτή την προπαγάνδα. Έχει αποκλειστεί, φοβούνται κύριε Γιαγόρη. Μα ακριβώς, ο αποκλεισμός είναι του έχουν σπείρει τον φόβο και γι' αυτό και μένει ακίνητος. Αυτό ακριβώς είναι, αυτό εννοώ. Ο φόβος είναι ένα μεγάλο όπλο που χρησιμοποιεί αυτή τη στιγμή τα τελευταία χρόνια η προπαγάνδα για να επιβάλλει αυτά τα κοινωνιοκτώνα και ανθρωποκτώνα μέτρα. Δεν βλέπεις ότι δεν πεθαίνουν κάθε μέρα στους πολίτες μας, αυτοκτονούνε. Ξέρεις τι είναι μια αυτοκτονία? Μια αυτοκτονία τι είναι? Για να φτάσει ο άλλος στο σημείο να αφαιρέσει τη ζωή του. Πού έχει φτάσει?
Και δεν είναι ότι αυτός αυτοκτόνησε και λέμε 3.527 αυτοκτονίες. Είναι από πίσω ότι οικογενειακό δράμα ολόκληρο παίζεται. Τα παιδιά, η γυναίκα, δεν ξέρω τι. Λοιπόν, μιλάμε για ένα έγκλημα τεραστίων διαστάσεων που ακόμη δεν έχει εμφανιστεί σε όλη του την έκταση, δεν έχει γίνει αντιληπτό δηλαδή. Και καθόμαστε και προσπαθούμε να πείσουμε. Δεν χρειάζεται να πείσουμε. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ απλά. Το μόνο που θέλει είναι να φτάσει αυτή η αλήθεια σε όλα τα αυτιά των Ελλήνων. Τελειώσαμε. Θα κατέβουν 3 εκατομμύρια κάτι στο μαράθωνα, όχι 1 που λέω εγώ. Αρκεί να φτάσει όμως. Εκεί είναι. Και ευχαριστούμε πάρα πολύ για το βήμα που μας δίνετε να ακούσουν 5 πράγματα. Σας αυτό κυρίες και κύριοι, είπα να κάνουμε ακόμα ένα διάλειμμα. Είμαστε 30 λεπτά μετά τις 7. Θα κάνουμε το τελευταίο μας διάλειμμα και σε λίγα λεπτά θα είμαστε και πάλι κοντά για να συνεχίσουμε. Λοιπόν, και πάλι κοντά σας αγαπητοί φίλοι, είμαστε περίπου 35 λεπτά μετά τις 7. Οδεύουμε σιγά σιγά προς το τελευταίο 25 λεπτό της εκπομπής μας και εγώ θέτω ένα ερώτημα, γιατί τώρα που συζητάμε το πέρα από τη ρέκορτ, κυρία Μοναχή και κυρία Εποβίδη, πιστεύω ότι είπατε ότι στην αρχή της συζήτησής μας ότι το συγκεκριμένο εγχείρημα, η συγκεκριμένη επιχείρηση όπως το λέτε εσείς, ξεκίνησε περίπου 2-3 εβδομάδες, έτσι δεν είπατε? Ένα μήνα. Ναι, μήπως είναι περίπου είναι το περίπου ένα μήνα και μέχρι την Πρωτομαγιά που μας είπατε προηγουμένως εσείς κυρία Κοβίβη, είναι πολύ μικρό το χρονικό διάστημα αυτό ώστε ο κόσμος να μάθει το μαραθών 2013 για να έχει τη συμμετοχή του? Μήπως είναι πολύ πρόημο να γίνει αυτή η κίνηση? Μήπως πρέπει να γίνει μετά από ένα χρόνο για παράδειγμα, να μαθευτεί η κίνηση αυτή? Οι απόψεις εδώ δίστανται. Πάρα πολλοί άνθρωποι μας λένε ότι η Πρωτομαγιά είναι πάρα πολύ μακριά και ότι δεν θα φτάσουμε μέχρι εκεί. Αυτό βέβαια το επιχείρημα το ακούω από πρόπερση περίπου, διότι ήδη εκεί 5-6 μήνες μετά το πρώτο μνημόνιο κάποιοι λέγανε τον άλλο μήνα θα γίνουν επεισόδια, θα σφαχτούμε, θα σκοτωθούμε κτλ. Και υπάρχει και η άλλη άποψη η οποία λέει ότι ο μαραθώνας είναι πολύ κοντά, διότι το εγχείρημα είναι τεράστιο, σε αυτό συμφωνούμε, αυτό σίγουρα θα συμφωνήσουμε. Το εγχείρημα είναι τεράστιο και ίσως δεν είναι επαρκής ο χρόνος μέχρι την Πρωτομαγιά. Εμείς όμως τι λέμε? Λέμε το εξής: την Πρωτομαγιά θα έρθει στο μαραθώνα αυτοπροσώπως με τη φυσική του παρουσία κόσμος. Αν τελικά η επιχείρηση, το εγχείρημα αυτό που πάμε να κάνουμε έχει επιτυχία, στο μαραθώνα θα έρθουν πάρα πολλοί άνθρωποι, τόσοι ώστε να τελειώσει αυτό το πράγμα εκεί. Εσείς πιστεύετε ας πούμε ότι αν μαζευτούν παράδειγμα 500.000 άνθρωποι, είσαστε σε θέση να, μάλλον θα δεχτούν αυτοί βλέποντας εγώ 500.000 κόσμο ή 1 εκατομμύριο κόσμος, να δεχτούν αυτό που λέτε ότι να παραδώσουν τα ενία της χώρας και να πούνε εδώ ίσως θα πρέπει να πούμε το εξής. Την Πρωτομαγιά, την ημέρα της Πρωτομαγιάς, εμείς ζητάμε από τον κόσμο. Τι ώρα θα γίνει η εκδήλωση αυτή? Από το πρωί θα ξεκινήσει. Ολοήμερη είναι η εκδήλωση. Την Πρωτομαγιά ζητάμε από τον κόσμο να έρθει και να επικυρώσει με τη φυσική του παρουσία τα εξής. Τις εξής απαιτήσεις του. Πρώτον, να παραιτηθεί άμεσα η σημερινή κυβέρνηση και Βουλή. Θα έχει πάρει τις αποφάσεις και η Ελληνοβούληση εδώ μεταξύ. Όχι. Το πρώτο πράγμα που ζητάμε είναι να παραιτηθεί άμεσα η σημερινή κυβέρνηση και Βουλή. Προφανώς, όταν πάμε στο μαραθώνα και ζητήσουμε την παραίτηση αυτής της κυβέρνησης, θα πρέπει να έχουμε έτοιμη την επόμενη. Δεν μπορεί να πάμε στο μαραθώνα και να λέμε παραιτηθείτε εσείς και να έχουμε αναρχία. Άρα θα πρέπει η κυβέρνηση που εμπιστεύεται ο λαός, η οποία προσωρινά θα κυβερνήσει την Ελλάδα και με μοναδική αποστολή τη διασφάλιση της ασφάλειας της χώρας και την συνέχιση της λειτουργίας του κράτους. Ποιοι θα είναι αυτοί όμως τώρα? Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι προκύπτουν ήδη από μια δημόσια διαβούλευση η οποία γίνεται στην Ελληνοβούληση. Αυτή τη στιγμή δηλαδή αυτό είναι σε ισχύ και ανεργία? Βεβαίως, και αν ανοίξετε τη σελίδα του Μαραθώνα θα δείτε ότι στο φόρουμ υπάρχει περιοχή δημόσιας διαβούλευσης στην οποία έχουν ήδη προταθεί πρόσωπα και τα πρόσωπα που θα απαρτήσουν την προσωρινή κυβέρνηση εθνικής εμπιστοσύνης. Ένας από αυτούς είναι ο κύριος, μάλλον αν θέλετε διαβάστε για να μην όχι κύριε Ορθώνα, πιστεύω ότι αυτό που λέει ο αγαπητός Γρηγόρης δεν είναι να τα αφήνουμε. Όχι, γιατί δεν έχει συμπληρωθεί ο κατάλογος. Για αυτό τώρα αρχίζει να γράφει. Έχει ξεκινήσει η διαδικασία. Ναι, δεν ενδιαφέρει αυτό, γιατί καλό είναι ο κόσμος
να ακούει και να ξέρει περί τίνος πρόκειται. Δηλαδή, λοιπόν, γιατί να μην το πούμε αυτό. Μπορεί λοιπόν οποιοσδήποτε, δίνοντάς μας μόνο το email του και τίποτα άλλο, ένα ψευδόνυμο και το email του, να μπει στην Ελλήνων Βούληση, να αποτελέσει βουλευτή, να προτείνει τα πρόσωπα που εμπιστεύεται για την προσωρινή κυβέρνηση εθνικής εμπιστοσύνης, καθώς και τα πρόσωπα που εμπιστεύεται για την ομάδα σύνταξης του νέου συντάγματος, διότι το νέο σύνταγμα θέλουμε να προκύψει από μια ομάδα σύνταξης που να εμπιστευόμαστε και όχι από το υφιστάμενο πολιτικό προσωπικό. Και τρίτον, να θέσει και να συζητήσει τις προδιαγραφές που θα ήθελε να δει στο νέο σύνταγμα. Τώρα προσπαθώ να μπω μέσα στο site, έχω μπει μέσα στο site το δικό σας και είμαι στον Ελλήνων Βούληση. Θέλω να μπω για να δω εδώ πέρα ομάδα κυβέρνησης εθνικής εμπιστοσύνης. Πρέπει να συμπληρώσω κάτι όμως για να μην φανούμε αυτοί στον κόσμο. Προφανώς ο κόσμος ο οποίος θα μπει δίνοντας ένα email και ένα ψευδόνυμο και ψηφίζει δεν θα παραγάγει ένα έγκυρο δημοψήφισμα, διότι ένα δημοψήφισμα για να είναι έγκυρο δεν φτάνει μόνο ένα email. Θα μπορούσα εγώ να δώσω 10 email και να ψηφίσω 10 φορές. Ένας ανεξάρτητος φορέας πιστοποίησης, ο Οργανισμός Δημοψηφισμάτων, ο οποίος αποτελείται από νομικούς και από τον καθηγητή και από καθηγητές, ας μην πούμε τώρα το όνομα, δεν έχει σημασία σε αυτή τη φάση. Βλέπω κάποια ονόματα εδώ πέρα εγώ, δεν ξέρω αν αυτά τα ονόματα τα οποία φαίνονται εδώ πέρα αποτελούν άτομα προς πρόταση, προτείνονται. Μπράβο, ναι. Για παράδειγμα, έχει ένα όνομα εδώ πέρα, στρατηγός Γιώργος Αϊφαντής. Ναι. Αυτό τι είναι? Κάποιος λοιπόν βουλευόμενος στην Ελλήνων Βούληση, κάποιο μέλος, πρότεινε το στρατηγό Αϊφαντή. Αυτό το μέλος λοιπόν έχει από κάτω επικολλήσει κάποιες πληροφορίες με συνεντεύξεις, με άρθρα του κ. Αϊφαντή, με βιβλία, με βίντεο στα οποία μιλάει και λέει την άποψή του ότι αυτός εμπιστεύεται τον κ. Αϊφαντή. Πάνω από το άρθρο του κ. Αϊφαντή θα δείτε ένα δημοψήφισμα. Λέει, συμφωνείτε με την επιλογή του κ. Αϊφαντή στην κυβέρνηση εθνικής εμπιστοσύνης? Ναι, όχι. Ναι. Άρα λοιπόν μπορεί ο καθένας να μπει και να προτείνει είτε πρόσωπα και να ψηφίσει βέβαια τα πρόσωπα που έχουν προτείνει άλλοι. Άλλα ονόματα υπάρχουν ή μόνο άλλα ονόματα? Ναι, βεβαίως. Για να μην νομίζω ο κόσμος Κώστας Λαπαβίτσας. Ο Λαπαβίτσα, ο καθηγητής. Καθηγητής είναι. Αυτά τώρα να διευκρινίσουμε ότι δεν είναι δικές μας προτάσεις, είναι προτάσεις απλών πολιτών που έχουν γραφτεί στην Ελλήνων Βούληση, έτσι. Δεν προτείνουμε εμείς αυτούς. Και αυτό ακριβώς είναι και η δύναμη ίσως του μαραθώνα, ότι στο μαραθώνα δεν λέμε σε κανέναν έλα εδώ σε εμάς γιατί εμείς ξέρουμε την αλήθεια. Δεν λέμε σε κανέναν έλα να με ακολουθήσεις. Συγγνώμη, την αλήθεια την ξέρουμε. Εκείνο λέμε την αλήθεια. Όλη την αλήθεια τέλος πάντων. Δεν λέμε σε κανέναν. Δεν ξέρουμε όλη την αλήθεια. Την ξέρουμε. Δεν λέμε σε κανέναν έλα να με ακολουθήσεις γιατί εγώ είμαι αρχηγός και ξέρω πώς θα σου αυτό. Λοιπόν, άρα λοιπόν εσείς οι οποίοι έχετε μια επιτροπή, την οργανωτική επιτροπή, η οποία είστε, έχετε αφήσει όλους αυτούς οι οποίοι συμμετέχουν για να καταλάβει ο κόσμος περί τίνος πρόκειται. Δεν χρειάζονται πολλά λόγια. Με απλά λόγια. Μόνοι τους να αυτοπροτείνουν και να αυτοπροτείνονται και να αυτοπροτείνουν άλλους. Μια φράση θα μου επιτρέψετε που είναι ποδοσφαιρική και την καταλαβαίνει ο κόσμος πάρα πολύ εύκολα. Εμείς, η Οργανωτική Επιτροπή του Μαραθώνα έχει ως αποστολή να οργανώσει το γήπεδο. Εμείς θα πάμε, θα ανοίξουμε τις πόρτες, θα ανοίξουμε τις προβολείς και θα έρθει ο κόσμος να παίξει μπάλα. Και οι άνθρωποι που θα προτείνει ο κόσμος και θα ψηφίσει ο κόσμος και εμπιστεύεται ο λαός μας, αυτοί οι άνθρωποι θα αποτελέσουν και τη συντακτική ομάδα. Ναι, κάποιο άλλο όνομα είναι Αθανάσιο Τσακάλης. Ποιος είναι αυτός, ξέρετε? Ο κ. Τσακάλης τον έχω παρακολουθήσει, δεν είναι δικιά μας πρόταση επίσης, την έχει προτείνει κάποιος φίλος. Ο κ. Τσακάλης είναι αξιωματικός του ναυτικού, είναι ένας εξαιρετικός άνθρωπος, ο οποίος κάνει εδώ και 3 χρόνια έναν απίστευτο αγώνα στις ένοπλες δυνάμεις από εκεί τέλος πάντων που είναι το μετερίζει του, να πείσει τους συναδέλφους του για το μαραθώνα. Όχι για το μαραθώνα. Ο μαραθώνας είναι 1 μήνα. Στους 3 χρόνια αγωνίζεται. Να πείσει τους συναδέλφους του να δραστηριοποιηθούν και να μην παραδώσουν τη χώρα μαχητή. Μάλιστα. Έχουμε κάποιο φίλο στην γραμμή. Παρακαλώ. Κύριε Πηγίτο. Ναι, γεια σας κύριε Καραπά. Καλή εβδομάδα σας εύχομαι και εσάς και στους καλεσμένους και σε όλους τους ακροατές που ακούν το ραδιόφωνο. Δεν έχω ακούσει όλη την εκπομπή τους κυρίους που μιλάνε, αλλά αυτά τα
πράγματα που έχω προλάβει να ακούσω. Συμφωνώ και νομίζω είναι αυτά που λέμε και στην εκπομπή σας κάθε φορά που μιλάμε. Μπράβο. Είναι η αισιοδοξία και τόνος που δίνεται. Ακριβώς. Αυτό που λέω κάθε φορά που παίρνω και δεν θέλω να περιαυτολογήσω, ότι θα πρέπει να κάνουμε κάτι. Να το κάτι κύριε Καράμπα. Ναι. Μου λέτε κάντε κάτι και βρίσκουμε. Εγώ προσπάθησα. Να σας πω λίγο κάτι αν μου επιτρέπετε. Βεβαίως, αυτό γι' αυτό πήρατε. Με αφορμή τα παιδιά, τα ατυχέστατα παιδιά αυτά που πάθαν τη ζημιά στη Λάρισα, που πεθάνανε, που κάναμε μια συγκέντρωση στο Λευκό Πύργο. Ανάψαμε κεράκια. Το απόγευμα της Παρασκευής. Το είχα πει και μέσα από το ράδιο του Γαλαξή και ευχαριστώ πάρα πολύ δημοσίως. Ήμασταν 15 άνθρωποι. Χθες το απόγευμα στην Αγία Σοφίας ήμασταν πάνω από 100. Χθες προσπάθησε ένα κανάλι το οποίο ήταν από μάλλον θα το πω και δημοσίως. Πέστε το, δεν είναι τα πράγματα με το όνομά τους τώρα, δεν έχετε να λέμε ένα κανάλι που και εκείνο. Ήρθε το Μέγκα. Το πέστε έτσι, το Μέγκα. Και έφαγε τέτοιο κράξιμο από όλο τον κόσμο. Πολύ ελπιδοφόρο. Έφαγε κράξιμο. Τα έσβησε όλα τους προβολείς, τα μάζεψε. Πήρε τηλέφωνο αυτός ο άνθρωπος που είχαν εκεί στο κανάλι κάτω. Είπαν ότι με κράζουν, τι να κάνω, και σηκώθηκε και έφυγε. Ο κόσμος πλέον ξύπνησε. Δεν θέλει κονσέρβα. Η κονσέρβα ήταν κάποτε που δεν ξέραμε που θα πάρουμε κάτι άλλο. Τώρα ξέρουμε να κατανοίγουμε. Είδαμε το παράδειγμα με τους Βούλγαρους που μας πέρασαν όχι στροφή στον ευθύτο δρόμο. Εγώ είμαι αισιόδοξος όπως πάντοτε. Θέλω να συγχαρώ δημοσίως αυτούς τους κυρίους, δεν τους ξέρω. Θέλω να τους μάθετε το Σάββατο, θα γίνει μια κίνηση. Πολύ ευχαριστώς. Εγώ είμαι ανοιχτός σε κάθε προσπάθεια που γίνεται. Άλλωστε και εσείς με έχετε βοηθήσει και προσωπικά σαν άνθρωπος και ο σταθμός και το κανάλι που έχετε την εκπομπή. Γιατί ευτυχώς, όχι δυστυχώς, ευτυχώς υπάρχουν ακόμα άνθρωποι οι οποίοι δεν το βάλανε κάτω. Γιατί όλοι αυτοί οι άνθρωποι που μας κυβερνάνε βασίζονται μέσα σε ένα σχέδιο να ρίξουν την αισιοδοξία, το μεράκι του Έλληνα. Γιατί αυτό είναι το μεγάλο όπλο του Έλληνα. Η αισιοδοξία και το μεράκι του. Όταν το γκρεμίσουν και το καταρακώσουν αυτό, έχουν χάσει τα πάντα. Εγώ το Σάββατο τι ώρα είναι, 6,5 ώρα το απόγευμα. 6 ώρα κάθε Σάββατο στο ξενοδοχείο Holiday Inn, καμιά 50-100 μέτρα από το Βαρδάρι από τη Λίμνη. Εγώ θα έρθω να σας δω. Θα κάνουμε να σας δούμε. Έτσι για να ακούσω αυτά τα οποία θα λέτε, νομίζω θα υπάρχει κάποιος διάλογος. Γιατί ευτυχώς που υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι κάτι να κάνουμε ρε παιδιά. Κάτι, όχι φτάνει τόσο απεσιόδοξο. Εγώ ποτέ δεν ήμουν απεσιόδοξος. Αλλά εγώ έχω την εντύπωση ότι κάθε μέρα που έχω το μαγαζί μου ανοιχτό, κερδίζω μία μέρα παράταση. Το κλειδί στην πόρτα, και θέλω να πω τους συναδέλφους, γιατί διάβαζα τώρα μια οικονομική εφημερίδα τα στοιχεία του Εμπορικού Συλλόγου για με τα αποτελέσματα του τζίρου των καταστημάτων με τις εκτόσεις, είναι άκρως απογοητευτικά. Και όμως ό,τι μπορούμε να κάνουμε, το κλειδί στην πόρτα. Το κλειδί στην πόρτα. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Ό,τι είναι νόμιμο και ό,τι είναι επιτρεπτό από την κοινωνία. Το κλειδί στην πόρτα, και όλοι αυτοί που ήρθανε νύχτα θα φύγουν. Εγώ αυτή την εντύπωση ήδη βλέπω αυτά τα τεχνικά καταστήματα, τα δύο τα μεγάλα στην Τουρκία πήρανε πόρτα, φύγανε. Τέλειωσε στην Τουρκία. Στην Αλβανία τέλειωσε πρωτού από ένα χρόνο, και από εκεί πήρε πόρτα. Τα δύο τα μεγάλα τεχνικά καταστήματα που είναι στην Ελλάδα, και αυτά έχουν πτώση 20%. Συμβαδίζουν με την πτώση που έχει η αγορά στα αντίστοιχα καταστήματα. Καλώ όλους τους επαγγελματίες, τους εμπόρους, τους βιοτέχνες, τους πάντων να μην το βάζουν κάτω. Να έρθουν εκεί σε εσάς. Δεν έχω να κερδίσω κάτι για αυτό που λέω, να έρθουν εκεί σε εσάς, στο ξενοδοχείο. Έστω μια κουβέντα που θα πούν, ένα αισιόδοξο μήνυμα. Εγώ νομίζω ότι την Κυριακή το πρωί θα ξυπνήσουν αλλιώς, τη Δευτέρα θα ξυπνήσουν αλλιώς. Ναι. Αυτή την εντύπωση έχω, κύριε Πιλίτσο. Μάλιστα. Εγώ δεν έχω κάτι άλλο να πω. Συγχαρητήρια σε αυτούς τους δύο ανθρώπους. Το θέμα δεν είναι να μας δώσετε συγχαρητήρια, διότι αυτό που κάνουμε δεν το κάνουμε εμείς για μας. Πρέπει όλοι μαζί να το κάνουμε. Λοιπόν, δεν χρειάζεται να δώσετε εμάς συγχαρητήρια. Θα έρθετε μαζί με τους φίλους σας για να κάνουμε μαζί κάτι από κοινού. Δεν είναι δικό μας αυτό που κάνουμε, είναι ολονών μας. Ναι, αλλά όταν κάνουμε μια καλή πράξη,
πρέπει να έχουμε και την επιβράβευση, γιατί εδώ έχουν φτάσει στο σημείο την κοινωνία να μην επιβραβεύεται ούτε το καλό ούτε να καταδικάζεται το κακό. Η επιβράβευσή μας ήταν να γεμίσουμε την αίθουσα το επόμενο Σάββατο. Ωραία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να πούμε ότι για το επόμενο Σάββατο ειδικά έχουμε και έναν εξαιρετικό ακόμη ομιλητή, τον πρώην εισαγγελέα, τον Κώστα το Λογοθέτη, ο οποίος είναι και αυτός φίλος της επιχείρησης Μαραθών και είναι ένας εκ των ανθρώπων ο οποίος εμπράκτος έχει αποδείξει τη στεναρή του στάση απέναντι σε αυτό το κομματοκρατικό κατεστημένο. Ωραία, όλα καλά. Σας εύχομαι καλή συνέχεια κύριε Πιλίτσο, καλή εβδομάδα και καλή επιτυχία στους κυρίους. Σε εμάς όλους, όχι σε εμάς. Σε όλους. Στο λαό μας καλή επιτυχία. Εγώ δεν ξέρω τα ονόματά σας, σε όλους. Πρέπει να πάρουμε τα πάνω μας, τέλειωσε. Αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, καλή συνέχεια. Γεια σας. Λοιπόν, υπάρχει ευρεία αποδοχή. Μα κοίταξτε, είναι ένας από τον οποίο με έχει πάρει τηλέφωνο και μου έχει πει να βρεθεί κάτι να γίνει. Κύριε Πιλίτσο, η κρίση είναι μια ευκαιρία. Εγώ πριν από 5 χρόνια, για να μην λέμε τώρα και χαζομάρες, δεν ασχολούμουν με αυτά. Είμαι ένας επιχειρηματίας ο οποίος έκανε τη δουλειά του, ασχολούμαι με τη δουλειά του μέχρι το βράδυ, ότι κάναμε λίγο πολύ, πάρα πολλοί άνθρωποι τέλος πάντων. Η κρίση λοιπόν αυτή είναι μια ευκαιρία να πάμε μπροστά, να σταματήσουμε πια αυτή τη ζωή που είχαμε πριν, την άδεια, την καταναλωτική, να δούμε πώς θα φτιάξουμε ένα καλύτερο αύριο για μας και τα παιδιά μας. Έχουμε και το διαδίκτυο εδώ πέρα παρακολουθώ τώρα, συνάδελφος η Δώρα Ιωάννου, η κυρία Δώρα Ιωάννου, η οποία λέει για άλλη μια φορά κύριε Πιλίτσο, συγχαρητήρια για τις εκπομπές σας, η σημερινή σας είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Ο κόσμος σας ακούει και μέσα από το διαδίκτυο, ευχαριστούμε Δώρα, είναι συνάδελφος η Δώρα. Ωραία. Υπάρχει ανταπόκριση από τον κόσμο τελικά από ό,τι βλέπω εδώ. Ο κόσμος αποδέχεται την ιδέα πραγματικά με πολύ μεγάλο ενθουσιασμό. Όταν καταφέρουμε να το εξηγήσουμε βέβαια και εμείς. Αυτό είναι που είπα προηγουμένως. Το πρόβλημα είναι να φτάσει η πρότασή μας στα αυτιά όλων των Ελλήνων. Και πάνω σε αυτό που προηγουμένως πολύ σωστά είπε ο Γρηγόρης με το θέμα της ευκαιρίας, πραγματικά αυτή τη στιγμή δηλαδή παρουσιάζεται μια πολύ μεγάλη ευκαιρία να αποκτήσουμε μια δημοκρατία πραγματική και όχι ψευδεπίγραφη σαν και αυτήν που έχουμε ως τώρα. Που δεν θα έχει προηγούμενο. Αλλά ας μην το αναπτύξουμε πολύ, αυτό είναι ένα άλλο θέμα και αν θέλετε κάποια φορά θα κάνουμε μια εκπομπή. Ο Ανδρέας Αθηναίος είναι ο γνωστός οικονομολόγος ο οποίος λέει περί καταχνής. Ο γνωστός οικονομολόγος που λέει περί καταχνής. Τι είναι αυτό? Τον έχει το προτινόμενο, Ανδρέας Αθηναίος. Προτινόμενο? Δεν ξέρω. Αυτό είναι, πρέπει να είναι ξέρω. Το ξέρω εγώ και μάλιστα μου έχει προταθεί από φίλο ακροατή να επικοινωνήσω μαζί του και να μιλήσω, γιατί έχει μια άλλη θεώρηση και άποψη των περί οικονομικών δρόμενων στη χώρα. Πιστεύει ότι η χώρα πρέπει να πάει σε μια νέα δραχμή, η οποία να είναι εφάμιλη του ευρώ, μία δραχμή στον 1 ευρώ, για να μπορέσει να αποκατασταθεί το συγκεκριμένο θέμα και να μπορέσει και η χώρα να αποπληρώσει έτσι, γιατί αυτόματα, άμα πάει 1 ευρώ μία δραχμή ή μια νέα δραχμή, ένα νέο νόημα, θα αποκατασταθεί στην πραγματική του. Τα ομόλογα θα μειωθούν και θα πάνε στους. Εμάς θα μας επιτρέψετε σε τέτοιου είδους θέματα να μην πάρουμε θέση. Εμείς αυτό που λέμε είναι το εξής, ότι στη χώρα μας υπάρχουν πάρα πολλοί αξιόλογοι άνθρωποι, όπως είναι και ο Αθηναίος, όπως είναι και άλλοι και οικονομολόγοι, δηλαδή από το χώρο σας άνθρωποι και εσείς, οι οποίοι έχουν μια πρόταση διαφορετική από αυτή που ακολουθούμε σήμερα, αλλά δυστυχώς σήμερα το πολιτικό σύστημα κοφεύει και εκτελεί τις εντολές άλλων. Αυτό που θέλουμε εμείς στο Μαραθώνα είναι να δημιουργήσουμε χώρο αυτή η υγιώς σκεπτόμενη άνθρωποι, αυτή η άλλη άποψη, ότι δεν είναι να τα ξεπουλήσουμε όλα αδερφές στο κάτω-κάτω, αυτή η άλλη άποψη ότι μπορούμε μόνοι μας να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα και να μην έχουμε ανάγκη κανέναν. Εγώ θα σας πάω και κάπου αλλού, θα σας συνδέσω με ένα κρίκο πολύ σημαντικό, κύριε Μοναχέ και κύριε Ιακωβίδη. Επειδή έχω σε προσωπική σχέση, γιατί και η αγωνία των ανθρώπων είναι τεράστια, ειδικά αυτά τα μέτρα που ακούγονται θα επιβληθούν, ειδικά με τους δανειολήπτες, εκείνοι που έχουν τα στεγαστικά δάνεια, όπου δεν έχει νόημα αυτό που λέτε τώρα, το που γράφετε.
απόλυτο νόημα, γιατί το προσωπικό... Ναι, γιατί βλέπω ότι γράψατε για το ΤΑΙΠΕΔ. Κατασκευαστήκατε. Γιατί εκείνο που είχε αμεσότητα αυτή τη στιγμή και απόλυτη έτσι, για να θείτε σε επικοινωνία εσείς, τα στεγαστικά δάνεια, τα οποία αν τελικά με τα funds συμβεί αυτό και ψηφιστεί ο νόμος, εγώ πιστεύω ότι η έκρηξη θα είναι τέτοια, κυρία Μοναχή και κυρία Κοβίδη, που θα τη σταματάει όχι το ποτάμι που λέγεται Λάρισα, γιατί δεν ξέρω ποιος το ποτάμι θα σταματήσει. Ακούστε τώρα τι είπατε μόλις πριν από μισό δευτερόλεπτο. Αν ψηφιστεί ο νόμος, άρα λοιπόν αν πάρθει η πολιτική απόφαση, ναι, βέβαια, έτσι, θα γίνει η καταστροφή που λέτε. Άρα λοιπόν η ρίζα των οικονομικών μας δεινών είναι η απώλεια της πολιτικής εξουσίας. Το επαναβεβαιώνουμε δηλαδή, αυτό δεν είναι πιο γρήγορα. Ναι, εντάξει, απλώς θέτω το θέμα εκεί, δηλαδή μέσα από το φόβο που υπάρχει και στην αδράνεια που επικρατεί αυτή τη στιγμή στον Έλληνα, ο οποίος περιμένει ο Θεός να βάλει το χέρι του, αλλά ο Θεός όσο και να βάλει το χέρι του, η αρχαία ρίση στην Αθηνά και χειρακίνη δεν αφήνει περιθώρια κάποιος να λειτουργήσει διαφορετικά. Πρέπει να συμμετέχουμε ο καθένας με τον τρόπο του και από το μετερίζει του. Εγώ μέσα από εδώ πέρα, από αυτό ο σταθμός μέσα από το δικό του, από τη δικιά του θέση, η εκπομπή μέσα από τη δικιά της θέση και αυτή, θα να βοηθήσει ο καθένας με τον τρόπο του. Και εμείς που οι όλοι παθόντες που είμαστε πρέπει να συνειδητοποιήσουμε κάτι τέτοιο ώστε να μπορέσουμε να είμαστε παρόντες σε αυτές τις κινήσεις οι οποίες γίνονται. Αντιδράσουμε, έτσι, ναι. Αντιδράσουμε. Και δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα από την υγιή αντίδραση. Όχι την αρρωστημένη. Μιλάμε για την ειρηνική επανάσταση. Ακριβώς. Ούτε όπλα, ούτε οβίδες, ούτε δεν ξέρω τίποτα. Τέτοια πράγματα. Όχι μόνο αυτό, και αν μου επιτρέπετε, γιατί και αυτό είναι πολύ σοβαρό. Η πρώτη ομάδα που δημιουργήσαμε εθελοντών για το μαραθώνα είναι η ομάδα περιφρούρησης, η οποία ήδη έχει στελεχωθεί, προς το παρόν είναι ολιγομελής βέβαια, γιατί ακόμα δεν μας έχει μάθει ο κόσμος. Συγκροτείται από ανθρώπους που έχουν άδεια security και από εκπαιδευτές ανθρώπων για να πάρουν άδεια security, που σημαίνει ότι η πρόθεσή μας, μάλλον η νούμερο ένα προτεραιότητά μας, είναι να διοργανώσουμε μια απόλυτα ασφαλή εκδήλωση, σαν να πηγαίνετε σε μια συναυλία οποιοδήποτε μεγάλου συγκροτήματος, άρα να λεγόταν U2, ας πούμε, στο μαραθώνα. Δεν θα έχει 2 εκατομμύρια φάνε εκεί να χειροκροτάνε. Θέλουμε μια εξίσου ασφαλή εκδήλωση. Πρωτού κλείσουμε, για περιγράψτε λίγο τι έχετε κατά νου να γίνει την ημέρα εκείνη. Δηλαδή θα έχετε κάτι παρόμοιο, θα γίνει μουσική, τι ακριβώς θα γίνει? Εννοείται σαν happening. Γενικότερα. Είναι μέσα στις σκέψεις μας αυτό και προσπαθούμε να βρούμε κάποιους καλλιτέχνες που θα θελήσουν να προσφέρουν αυτό το πράγμα. Για την ώρα, για να είμαστε ειλικρινείς, δεν έχουμε ακόμη κάτι, αλλά πιστεύουμε ότι σύντομα θα βρεθεί. Στο μαραθώνα ο κόσμος με την φυσική του παρουσία θα επικυρώσει τις αποφάσεις του. Άρα λοιπόν η ουσία της παρουσίας στο μαραθώνα είναι πολιτική. Από εκεί και μετά, επειδή ο κόσμος που θα έρθει εκεί θα πρέπει φυσικά να περάσει και καλά, δηλαδή θέλουμε να το διοργανώσουμε και κάπως σαν γιορτή. Θα έχει ένα δοξαστικό και θετικό πράγμα. Ναι, όλη η εκδήλωση θα περιλαμβάνει διάφορα happening, αλλά κυρίως η κορύφωσή της, ας πούμε, θα είναι ότι εκείνη τη μέρα θα ξεκινήσει αυτοκινητοπομπή, η οποία θα παραδώσει το ψήφισμα στην κυβέρνηση, στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, και θα ζητήσει την παραίτηση του υφιστάμενου πολιτικού προσωπικού. Προσπαθούμε αυτή η αυτοκινητοπομπή να καλυφθεί σε γιγαντοοθόνη, έτσι ώστε ο κόσμος που θα είναι εκεί να βλέπει, να έχει κάτι να περιμένει πρώτον, και δεύτερον να δούμε και το πρόσωπο του Προέδρου όταν θα το χτυπήσει με το κουδούνι και θα ανοίξει. Έχετε σκεφτεί σε περίπτωση που υπάρχει, γιατί αυτό λίγος πολύ θα το έχουν διαβάσει και του καθεστώτος, ποια θα είναι η αντίδραση αν ξαφνικά μπροστά σας βρείτε τα ΜΑΤ να σας κλείνουν το δρόμο για να πάτε προς τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, για να παραδώσετε το ψήφισμά σας? Ένας από τους λόγους που ακόμα δεν έχουμε δώσει ακριβή τοποθεσία, η τοποθεσία είναι στο μαραθώνα, αλλά δεν έχουμε δώσει ακόμα την ακριβή θέση, είναι και αυτός. Εξετάζουμε μέρη για τα οποία δεν νομιμοποιείται κανείς, δεν μπορεί να τα κλείσουμε. Υπάρχουν μέρη
στο μαραθώνα, γύρω από το μαραθώνα, υπάρχουν μέρη τα οποία δεν μπορεί να τα κλείσεις. Θα σας πω ένα παράδειγμα, χωρίς να λέω ότι εκεί θα γίνει εκδήλωση, το πάρκο του Σχοινιά. Είναι αμμουδιά με πεύκα. Πεύκα δεν είναι, πεύκα δεν είναι. Ωραία, τι να κλείσεις εκεί? Από πού να πιάσεις, πού να ξεκινήσεις και τι να κλείσεις? Τελειώσεις και επίσης ποιος νομιμοποιείται να εμποδίσει πολίτες από όλη την Ελλάδα να συγκεντρωθούν στο ίδιο μέρος με ένα αίτημα ειρηνικό και που ζητάνε μόνο τη δημοκρατία? Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να συμπληρώσουμε και δύο ακόμη πράγματα, κύριε Πιλίτσο. Ότι η επιτυχία και το αποτέλεσμα, δηλαδή αυτό που περιμένουμε, δεν θα έρθει μονάχα από τη συγκέντρωση του κόσμου. Δεν περιμένουμε ότι μόνο με τη συγκέντρωση θα γίνει αυτό. Όπως είπε προηγουμένως ο Γρηγόρης, η συγκέντρωση μεγάλη είναι να επικυρώσει τις αποφάσεις που θα έχει πάρει προηγουμένως η Ελλήνων Βούληση. Αυτή η Βουλή που ο καθένας μπορεί να γίνει βουλευτής. Παράλληλα με όσο πλησιάζουμε στην Πρωτομαγιά και κάποιες μέρες πριν θα κηρυχθεί και μια γενική πολιτική απεργία. Γενική πολιτική απεργία είναι ένα όπλο απαραίτητο σε αυτήν την υπόθεση για να μπορέσει να παραλύσει η κυβέρνηση. Δηλαδή δεν είναι μονάχα ο κόσμος που θα κατέβει. Η κυβέρνηση δηλαδή μπορεί να έχει σηκώσει τα χέρια και να έχει παραιτηθεί πριν κάτι το ζητήσουν. Πριν πάει δηλαδή η αντιπροσωπεία με το αυτοκίνητο στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, η κυβέρνηση θα έχει παραιτηθεί. Δεν ξέρω αν το ζήσατε εσείς, εγώ είμαι λίγο μεγαλύτερος και τα έζησα, το πώς έπεσε η Χούντα εν μια νυχτή. Με το που έγινε η απόφαση των Τούρκων στην Κύπρο, ο Ανδρουτσόπουλος τον ψάχναν τον Πρωθυπουργό δηλαδή και δεν τον βρίσκανε. Ο Υπουργός Άμυνας δεν υπήρχε. Τους ψάχναν και δεν τους βρίσκανε. Καλά, εκεί χάθηκε η Κύπρος βέβαια. Ναι. Χάθηκε η Κύπρος. Και εδώ πέρα λοιπόν θα κατέβει και θα βουλιάξει η Ελλάδα, λέμε, στο μαραθώνα. Λοιπόν, είναι το θέμα λοιπόν και της γενικής απεργίας, η οποία είναι και αυτή ένα όπλο για την επιτυχία του σκοπού. Δεν είναι μονάχα ο κόσμος, είναι και αυτό. Και είναι το ότι μαζί με τον κόσμο, όπως είπε προηγουμένως και το επαναλαμβάνω ο Γρηγόρης, θα πρέπει και θα πιστεύουμε, γιατί το βλέπουμε ότι υπάρχει αυτό, θα έρθουν και θα συνταχθούν μαζί του και θεσμικοί φορείς, οι οποίοι αυτή τη στιγμή μένουν στο πλάι περιμένοντας κάτι σοβαρό και μεγάλο να γίνει για να το υποστηρίξουμε. Έχετε τις επικοινωνίες και τις επαφές με φορείς, δηλαδή ξέρω εγώ με τοπική αυτοδιοίκηση, με δημάρχους? Όχι, ακόμη δεν έχουμε αρχίσει επαφές, γιατί πρώτα πρέπει να γίνουμε η δύναμη, η μεγάλη οέκη και μετά να αρχίσουμε. Δεν να πάμε να πούμε. Άρα δηλαδή σε αυτό το μεσοδιάστημα μέχρι τη 1 Μαΐου, την 1η Μαΐου, θα προλάβει να τα κάνετε όλα αυτά? Άμα μαζευτεί ο κόσμος θα προλαβαίνει αμέσως. Γίνονται ερπή οφθαλμού. Εμείς, κύριε Πιλίτσο, νιώθουμε αυτή τη στιγμή ότι το χωράφι είναι ξερό. Τα χόρτα είναι όλα έτοιμα. Άμα καταφέρουμε χτυπώντας με την πέτρα μας να φτιάξουμε μία σπίθα και να πιάσει, μετά δεν υπάρχει περίπτωση αυτό το πράγμα να το κρατήσουμε. Αυτό είναι στα λόγια μας, κύριε Μοναχέ. Δεν είναι στην πράξη, γιατί η πράξη προσωμολογείται. Εδώ πέρα κάποια στιγμή το 2005, αν δεν κάνω λάθος, υπήρχε στον αέρα η πολιτική θέση, τότε ήταν το Δίκη, το οποίο του έλεγαν κάτι νούμερα, το 26%, 27% θα μπαίνει στη Βουλή, και το Δίκη δεν μπήκε στη Βουλή. Τι θέλω να πω? Θέλω να πω ότι εδώ πέρα με χειροπιαστά πράγματα και πάλι βρέθηκαν κάποια πράγματα εκτός μηφώνος. Γι' αυτό σας είπα με χειροπιαστά πράγματα. Πρέπει πρώτα λοιπόν να υπάρξει η συσπήρωση λαϊκή για να υπάρξουν τα άλλα. Γι' αυτό λέω ότι μήπως είναι πολύ νωρίς για να γίνει αυτή η κίνηση. Επαναλαμβάνω πάλι, το έχω πει 4-5 φορές. Πάνω σε αυτό πάντως θέλω να πω. Πολύ νωρίς, πολύ νωρίς τι εννοείται? Μήπως δεν προλάβει να μαζευτεί ο κόσμος, να το μάθει ο κόσμος? Μήπως είναι πολύ αργά? Γιατί εδώ που φτάσαμε έχουμε αυτή η υπεροσιοδοξία που διακατέχει την ιστορία, έχω την αίσθηση ότι ναι, είναι πολύ αργά, αλλά είναι μετρημένο το αργά. Εννοεί ο κ. Πιλίτσος, ο χρόνος μέχρι την Πρωτομαγιά είναι λίγος να συσπηρωθεί αυτός ο αριθμός του κόσμου. Ξαναλέμε όμως, ξαναλέμε το εξής, ότι την Πρωτομαγιά θα μαζευτεί λαός εκεί, ο οποίος θα έχει επιλέξει και τους ανθρώπους που εμπιστεύεται. Να ηγηθούν. Μετά ο αγώνας συνεχίζεται, φαίνεται. Αυτό το σώμα των πολιτών θα αποφασίσει ό,τι καταλαβαίνει. Άρα πάμε σε μια πολιτική κίνηση. Δεν ξέρω πού θα πάνε. Αυτό δεν θα το πω εγώ. Εγώ σας είπα κάνω το γήπεδο. Εμείς στο μαραθώνα φτιάχνουμε το γήπεδο για να έρθει αυτή η ομάδα και να παίξει μπάλα με τους ανθρώπους που εμπιστεύεται.
Αν αυτή η ομάδα αποφασίσει να το τελειώσει και να πάει σπίτι της, έτσι θα γίνει. Αν αποφασίσει να φτιάξει κόμμα, δεν θα πω εγώ δεν θα κάνετε κόμμα. Αν αποφασίσει να, ξέρω μην πω τώρα πιο άγρια πράγματα, δεν κάνω να ακούγονται από το ραδιόφωνο, επίσης δεν είμαι εγώ αυτός που θα σας εμποδίσω. Άρα σκεφτείτε ότι από το μαραθώνα ίσως να γεννηθεί και κάτι, ένα καινούργιο μωρό, το οποίο όμως εμείς αυτό που λέμε είναι ότι δεν θέλουμε εμείς να γεννήσουμε αυτό το μωρό. Λέμε ότι εμείς φτιάχνουμε το χώρο, καλούμε τους πολίτες να έρθουν την ίδια μέρα ξεχνώντας αν είναι αριστερή, δεξιή κτλ, να βρούνε ποιους εμπιστεύονται ανάμεσά τους και όλοι αυτοί να αποφασίσουν τι θέλουν να κάνουν. Να το πω και αλλιώς, κύριε Πηλίτη. Και να κλείσουμε, κύριε Πηλίτη. Εάν λοιπόν 2 εβδομάδες πριν την Πρωτομαγιά έχουμε δει ότι υπάρχει ένα κύμα και διονγκώνεται με ένα αριθμό πάρα πολύ μεγάλο, ένα κύμα λαϊκής συσπήρωσης, και εάν περιμένουμε άλλη μία εβδομάδα ή 10 μέρες ή 15 μέρες έχουμε πετύχει το σκοπό μας που θέλουμε, και τη στιγμή που υπάρχει και λειτουργεί η Ελλήνων βούληση, δηλαδή αποφασίζουν όλοι αυτοί που έρχονται, δεν βλέπω, δεν έδωθηκαν ένα θεόσταλτο μήνυμα την Πρωτομαγιά να γίνει. Μπορεί να γίνει και τις 7 του Μαΐου. Δεν είναι κάτι δηλαδή που τελειώσαμε. Όχι, θα αποτύχουμε αλλά το κάνουμε την Πρωτομαγιά. Δεν είναι λογικά πράγματα. Υπάρχει ας πούμε αυτός ο λιγμός. Βέβαια. Δηλαδή δεν είμαστε και βλάκες. Αν βλέπουμε ότι αν το κάνουμε δηλαδή την άλλη εβδομάδα θα έχουμε πετύχει το σκοπό μας, εμείς θα πούμε όχι, είπαμε Πρωτομαγιά και να αποτύχουμε να είμαστε συνεπείς στο ραντεβού. Μα επόμενο είναι. Εάν λοιπόν δημιουργηθεί αυτή η προϋπόθεση, θα αποφασίσει η Ελλήνων βούληση βλέποντας τα δεδομένα και θα πει όχι ρε παιδιά, αφού πετυχαίνουμε και την πήραμε την πόλη να πούμε, θα περιμένουμε και μια εβδομάδα, δεν περιμέναμε τόσο. Ναι. Άρα λοιπόν πρωτού καληνυχτήσουμε τους ακροατές μας που παρακολούθησαν, κύριε Ιακωβίδη και κύριε Μοναχέ, 2 λέξεις επιγραμματικά, το μήνυμά σας προς τους... Το μήνυμα είναι, παιδιά, όσοι θέλετε να δραπετεύσουμε από αυτή την εγμαλωσία των μνημονίων και των μνημονιοφυλάκων κυρίως, ελάτε και πυκνώστε τις τάξεις του μαραθώνα. Κάθε Σάββατο, 6 ώρα το απόγευμα, στο Holiday Inn. Για την ώρα αυτό διαλέξαμε γιατί παρέχει κάποια πράγματα, δηλαδή έχουμε μια οθόνη στην οποία μπορούμε να δείξουμε κάποια πράγματα με ένα projector, ένα αυτό, να πιούμε ένα καφέ, να κάνουμε ένα διάλειμμα, ανθρώπινα κτλ. Αυτό είναι το μήνυμα. Ελάτε να το κάνουμε. Θα σας ευχαριστήσω, κύριε Μοναχέ, εσείς θα πείτε τίποτα? Εγώ θέλω να στείλω στον κόσμο το μήνυμα να μην είναι αισιόδοξος. Ο λαός μας υφίσταται ένα ψυχολογικό πόλεμο άνευ προηγουμένου, με κορύφωση στις τελευταίες εκλογές, όπου εκεί είχαμε πια ψυχολογικές μεθόδους που τα ζήλευε και ο Γκέμπελς ο ίδιος, δηλαδή αν ζούσε θα ήταν πάρα πολύ περήφανος για τα παιδιά του. Με αποτέλεσμα ο λαός μας να περνάει από το θυμό στη θλίψη συνεχώς. Σήμερα ο λαός μας πάσχει από ομαδική κατάθλιψη, δεν ξέρω τι άλλο ακριβώς είναι αυτό που μας συμβαίνει. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Ο λαός μας δεν είναι λαός, πώς το λένε, για το βούρκο. Υπάρχουν άνθρωποι ανάμεσά μας οι οποίοι είναι πάρα πολύ αξιόλογοι, και αν αυτοί οι άνθρωποι βγουν μπροστά δεν μας σταματάει τίποτα. Αυτό είναι το μήνυμα. Θέλετε να πείτε τίποτα άλλο, κύριε? Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που είχατε αυτή την πολύ καλή υποδοχή που είχατε και μας δώσατε βήμα να ακουστεί ο μαραθώνας και στα Ερτιανά. Γιατί όχι. Ότι η κίνηση είναι προς το κοινωνικό συμφέρον και είναι κάτι διαφορετικό από αυτό που ζούμε σήμερα, πιστεύω ότι δικαιούται να ακουστεί. Δυστυχώς δεν ξέρω αν είμαστε εκείνο το μέσο το οποίο θα είναι το Mega Channel ή το Antenna, δεν ξέρω μπορεί να είναι. Πάντως έχουμε και εμείς τη δική μας δύναμη και μας αγκαλιάζουν με άνθρωποι, έχω την αίσθηση και πιστεύω, άνθρωποι με μυαλό, νοημοσύνη και καλή ψυχική διάθεση. Νομίζω ότι προσπαθήσαμε σήμερα και περάσαμε προς τα έξω το συγκεκριμένο εγχείρημα το οποίο θέλετε να κάνετε. Εγώ έτσι θα το πω, εσείς το είπατε επιχείρηση, όλο το εγχείρημα. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω που είσαστε σήμερα κοντά μας. Εμείς, αγαπητοί φίλοι, να ανανεώσουμε το ραντεβού μας, γιατί έχουμε Τετάρτη 6 το απόγευμα. Τόσο το Θανάση του Παρτίδη που ήταν πίσω από την κονσόλα του ήχου και απομένανε. Να έχετε ένα καλό βράδυ. Καλή σας νύχτα.